Στους σκιώδεις αιώνες μεταξύ της πτώσης της Ρώμης και της αυγής της αναγέννησης, οι απλοί άνθρωποι αντιμετώπιζαν προκλήσεις που θα άφηναν τους περισσότερους σύγχρονους ανθρώπους εντελώς ανήμπορους. Φανταστείτε τον εαυτό σας να μεταφέρετε στη μεσαιωνική Ευρώπη, να στέκετε σε ένα χωράφι χωριού καθώς πλησιάζει ο χειμώνας. Δεν υπάρχει παντοπολείο στο δρόμο, ούτε φαρμακείο για να θεραπεύσει τις αρρώστιές σας, ούτε κατάστημα εργαλείων για εργαλεία, ούτε διαδίκτυο για να αναζητήσετε λύσεις. Η επιβίωσή σας εξαρτάται αποκλειστικά από τη γνώση που κουβαλάτε στο μυαλό σας και τις δεξιότητες που κρατάτε στα χέρια σας. Για 1000 χρόνια, από τον 5ο έως τον 15ο αιώνα, οι Ευρωπαίοι ανέπτυξαν έναν περίπλοκο ιστό πρακτικής σοφίας, που τους επέτρεψε όχι απλώς να επιβιώσουν, αλλά να χτίσουν πολιτισμούς, να κατασκευάσουν καθεδρικούς ναούς που ακόμα εμπνέουν δέος και να διατηρήσουν τη μάθηση μέσα από ταραχώδεις εποχές. Αυτοί δεν ήταν πρωτόγονοι άνθρωποι που σκόνταφταν στο σκοτάδι. Ήταν ευρηματικοί λύτες προβλημάτων που κατανοούσαν το περιβάλλον τους με μια οικειότητα που έχουμε σε μεγάλο βαθμό χάσει, που μπορούσαν να διαβάσουν τον ουρανό για καιρικά μοτίβα, που ήξεραν ποια φυτά θα θεράπευαν και ποια θα έβλαπταν, που μπορούσαν να μετατρέψουν πρώτες ύλες σε όλα όσα χρειάζονταν για τη ζωή, χρησιμοποιώντας τίποτα άλλο παρά φωτιά, νερό και ανθρώπινη ευφυΐα. Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψετε 30 αξιοσημείωτα μυστικά επιβίωσης που οι μεσαιωνικοί άνθρωποι κατέκτησαν, αλλά που έχουν σε μεγάλο βαθμό εξαφανιστεί από τη σύγχρονη γνώση. Θα εξερευνήσουμε πώς διατηρούσαν τα τρόφιμα κατά τη διάρκεια σκληρών χειμώνων χωρίς ψήξη, πώς θεράπευαν πληγές και ασθένειες χωρίς αντιβιωτικά, πώς δημιουργούσαν φωτιά αξιόπιστα σε οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες και πώς έχτιζαν κατασκευές που έχουν αντέξει για αιώνες. Θα μάθετε για εξελιγμένες γεωργικές τεχνικές που στήριζαν αυξανόμενους πληθυσμούς, μεθόδους πλοήγησης που διέσχιζαν ωκεανούς και χειροτεχνίες που παρήγαγαν τα πάντα, από σχοινή μέχρι κεραμικά, από υφάσματα μέχρι εργαλεία. Θα ταξιδέψουμε μέσα από ξεχασμένη γνώση βοτανοθεραπείας, θα εξετάσουμε ευρηματικές μεθόδους κατασκευής και θα αποκαλύψουμε την αλήθεια για τη μεσαιωνική υγιεινή και πνευματική επίτευξη που έρχεται σε αντίθεση με σχεδόν ό,τι μας έχει διδάξει η λαϊκή κουλτούρα. Κάθε μυστικό αντιπροσωπεύει όχι απλώς μία τεχνική, αλλά ένα παράθυρο σε έναν κόσμο όπου η αυτάρκεια δεν ήταν επιλογή τρόπου ζωής, αλλά απόλυτη ανάγκη, όπου οι κοινότητες βασίζονταν σε κοινή γνώση που μεταβιβαζόταν προσεκτικά από γενιά σε γενιά. Τι σοφία επιβίωσης ανταλλάξαμε για τη σύγχρονη ευκολία. Πόσοι από εμάς θα μπορούσαμε να τραφούμε αν εξαφανίζονταν τα σούπερ μάρκετ, να θεραπευτούμε χωρίς νοσοκομεία ή να κατασκευάσουμε καταφύγιο με υλικά που βρίσκονται στη φύση. Ο μεσαιωνικός κόσμος μας αναγκάζει να αντιμετωπίσουμε μία άβολη αλήθεια. Παρά την τεχνολογική μας δύναμη, έχουμε γίνει αξιοσημείωτα εξαρτημένοι από συστήματα που δεν κατανοούμε και δεν θα μπορούσαμε να αναπαράγουμε. Σύντομα θα αρχίσουμε να αποκαλύπτουμε αυτές τις χαμένες τέχνες και καθώς το κάνουμε, μπορεί να βρείτε τον εαυτό σας να βλέπει τις λεγόμενες σκοτεινές εποχές υπό ένα εντελώς διαφορετικό φως. Τα μυστικά που κράτησαν τους προγόνους μας ζωντανούς για ένα χιλιετία εξακολουθούν να κρύβουν πολύτιμα μαθήματα για την κατανόηση της ανθρώπινης ανθεκτικότητας, της ευφυΐας και των θεμελιωδών δεξιοτήτων που στήριξαν τον πολιτισμό πολύ πριν από τον ηλεκτρισμό, τους κινητήρες ή τα ηλεκτρονικά. Ας ξεκινήσουμε με ίσως την πιο θεμελιώδη πρόκληση επιβίωσης, την εξασφάλιση και διατήρηση τροφίμων όταν δεν υπήρχαν ψυγεία, καταψύκτες και πρόσβαση σε φρέσκα προϊόντα όλο το χρόνο. Οι μεσαιωνικοί Ευρωπαίοι ανέπτυξαν πολλαπλές εξελιγμένες μεθόδους συντήρησης, καθεμία κατάλληλη για διαφορετικά τρόφιμα και περιστάσεις, δημιουργώντας ένα ολοκληρωμένο σύστημα που κρατούσε τις κοινότητες στραφείς κατά τη διάρκεια μακρών χειμώνων και περιόδων σπανιότητας. Η ακρογωνιαίος λίθος της συντήρησης τροφίμων ήταν το αλάτι, αυτό το πολύτιμο ορυκτό γύρω από το οποίο κάποτε περιστρέφονταν ολόκληρες οικονομίες.
Δύο διακριτές τεχνικές αλάτισης κυριαρχούσαν στις μεσαιωνικές στρατηγικές συντήρησης. Η ξηρή αλάτιση περιλάμβανε τη συσκευασία κρέατος ή ψαριού ανάμεσα σε παχιά στρώματα αλατιού, το οποίο απέσπαγε την υγρασία μέσω όσμωσης, ενώ ταυτόχρονα δημιουργούσε ένα περιβάλλον όπου τα βακτήρια δυσκολεύονταν να επιβιώσουν. Το αλάτι ουσιαστικά μουμνιοποιούσε το φαγητό, τραβώντας την υγρασία από το βάθος του ιστού μέχρι αυτό που απέμενε να είναι σταθερό για μήνες ή ακόμα και χρόνια. Η αλατονησία προσέφερε μία εναλλακτική προσέγγιση, όπου τα ψάρια ιδιαίτερα βυθίζονταν σε μεγάλες δεξαμενές με πολύ αλατισμένο νερό. Η συγκέντρωση του αλατιού στην άλμη έπρεπε να είναι ακριβώς σωστή, πολύ αδύναμη και θα συνέβαινε αλλίωση, πολύ δυνατή και τα ψάρια θα γίνονταν μη βρώσιμα αλμυρά. Οι μεσαιωνικοί συντηρητές ανέπτυξαν μία διαισθητική κατανόηση αυτών των αναλογιών μέσω γενεών δοκιμής και λάθους, γνώση που οι μητέρες μετέδιδαν στις κόρες τους τόσο προσεκτικά όσο θα μπορούσε να μεταφέρει οποιαδήποτε γραπτή συνταγή. Το κάπνισμα αντιπροσώπευε μία άλλη κρίσιμη μέθοδο συντήρησης και οι μεσαιωνικές κοινότητες έχτιζαν εξειδικευμένες κατασκευές που ονομάζονταν καπνιστήρια αφιερωμένα σε αυτόν τον σκοπό. Αυτά τα κτίρια συνδύαζαν τα αποτελέσματα της θερμότητας και του καπνού για τη συντήρηση τροφίμων, δημιουργώντας ένα περιβάλλον όπου κρέατα, ψάρια, φρούτα, λαχανικά και βότανα μπορούσαν να αποξηρανθούν αργά πάνω από προσεκτικά συντηρημένες φωτιές. Ο ίδιος ο καπνός είχε συντηρητικές ιδιότητες, εναποθέτοντας ενώσεις στην επιφάνεια του τροφίμου που ανέστελαν την ανάπτυξη βακτηρίων, ενώ παράλληλα έδιναν διακριτικές γεύσεις. Η δρύς ήταν ιδιαίτερα πολύτιμη για το κάπνισμα, επειδή έκαιγε αργά και παρήγαγε αρωματικό καπνό, αν και διαφορετικά ξύλα συνέβαλαν σε διαφορετικά χαρακτηριστικά. Η τέχνη βρισκόταν στη διατήρηση της σωστής θερμοκρασίας και πυκνότητας καπνού για ώρες ή ημέρες. Πολύ ζεστό και το φαγητό μαγειρευόταν αντί να συντηρείται, πολύ κρύο και η διαδικασία διαρκούσε απαγορευτικά πολύ ή απέτυχε εντελώς. Έμπειροι συντηρητές μπορούσαν να κρίνουν την πρόοδο από το χρώμα, την υφή και τη μυρωδιά, προσαρμόζοντας τις φωτιές τους με μια εξειδίκευση που απαιτούσε χρόνια για να αναπτυχθεί. Η ζύμωση μπορεί να φαίνεται σαν μια σύγχρονη τάση υγιεινής διατροφής, αλλά οι μεσαιωνικοί Ευρωπαίοι κατανοούσαν τη συντηρητική της δύναμη αιώνες πριν κάποιος κατανοήσει τη μικροβιολογία πίσω από αυτήν. Οι Γερμανοί ζύμωναν λάχανο με αλάτι για να δημιουργήσουν αυτό που τώρα ονομάζουμε ξινολάχανο, ενώ παρόμοιες τεχνικές εμφανίστηκαν σε όλη την Ευρώπη, ακόμη και στην Κορέα με το κίμτσι. Η διαδικασία φαινόταν σχεδόν μαγική σε εκείνους που την εφάρμοζαν. Λάχανο αναμεμειγμένο με αλάτι και σφραγισμένο σε δοχεία μεταμορφωνόταν σταδιακά, γινόταν ξινό και πικάντικο, ενώ ταυτόχρονα γινόταν ασφαλέστερο και πιο σταθερό από το φρέσκο λαχανικό. Αυτό που δεν μπορούσαν να δουν ήταν τα βακτήρια γαλακτικού οξέως που μετέτρεπαν τα σάκχαρα σε γαλακτικό οξύ, δημιουργώντας ένα όξινο περιβάλλον εχθρικό προς τους οργανισμούς αλλίωσης. Ομοίως, η τουρσή με ξύδι συντηρούσε λαχανικά, ακόμη και αυγά, το οξικό οξύ παρήχε προστασία μέσω χημείας που οι μεσαιωνικοί συντηρητές κατανοούσαν εμπειρικά, ακόμη και αν δεν μπορούσαν να την εξηγήσουν επιστημονικά. Το μέλι εξυπηρετούσε διπλό σκοπό ως γλυκαντικό και συντηρητικό. Οι φυσικές του ιδιότητες το καθιστούσαν σχεδόν αθάνατο. Τα φρούτα μπορούσαν να αποθηκευτούν ολόκληρα σε μέλι ή να μαγειρευτούν με ζάχαρη και μέλι, στη συνέχεια να σφραγιστούν σε δοχεία ως μαρμελάδες και ζελέ που θα παρέμεναν βρώσιμα για μήνες. Η υψηλή συγκέντρωση ζάχαρης εμπόδιζε την ανάπτυξη βακτηρίων μέσω της ίδιας οσμωτικής πίεσης που καθιστούσε το αλάτι αποτελεσματικό, τραβώντας υγρασία από οποιονδήποτε μικροοργανισμό προσπαθούσε να απικήσει το συντηρημένο τρόφιμο. Πέρα από αυτές τις ενεργές μεθόδους συντήρησης, οι μεσαιωνικοί άνθρωποι αξιοποιούσαν επίσης το περιβάλλον τους για αποθήκευση,
κατασκευάζοντας υπόγειες αίθουσες που διατηρούσαν φυσικά δροσερές θερμοκρασίες όλο το χρόνο. Αυτά τα δωμάτια με πέτρινη επένδυση κάτω από κάστρα και αρχοντικά σπίτια μπορούσαν να διατηρήσουν ορισμένα τρόφιμα φρέσκα πολύ περισσότερο από το να τα αφήνουν εκτεθειμένα στις εποχιακές διακυμάνσεις της θερμοκρασίας. Τα κελάρια ριζών εξυπηρετούσαν παρόμοιους σκοπούς για λαχανικά, όπως γογγίλια, καρότα και κρεμμύδια, τα οποία μπορούσαν να παραμείνουν βιώσιμα κατά τη διάρκεια του χειμώνα στο δροσερό σκοτάδι κάτω από τη γη. Η οικονομική λογική πίσω από μεγάλο μέρος της μεσαιωνικής συντήρησης τροφίμων γίνεται σαφής όταν εξετάζεται την πρόκληση της σύτησης των ζώων κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Τα λιβάδια παρήχαν άφθονη βοσκή την άνοιξη, το καλοκαίρι και το φθινόπωρο, αλλά ο χειμώνας δεν προσέφερε τίποτα άλλο παρά παγωμένο έδαφος. Η διατήρηση μεγάλων κοπαδιών ζωντανών απαιτούσε την αποθήκευση τεράστιων ποσοτήτων σανιδιού και σιτηρών, μία δαπανηρή και εργώδη πρόταση. Ήταν πολύ πιο οικονομικά συμφέρον να σφαχτούν τα περισσότερα ζώα το φθινόπωρο, τη στιγμή που ήταν πιο παχιά από τη θερινή σύτηση, και να συντηρηθεί το κρέας για χειμερινή κατανάλωση αντί να καταναλωθούν σπάνιοι πόροι για να διατηρηθούν τα ζώα ζωντανά. Αυτή η φθινοπορεινή σφαγή έγινε ένα ετήσιο τελετουργικό που διαμόρφωσε ολόκληρο το μεσαιωνικό ημερολόγιο, οι εβδομάδες κατά τις οποίες οι κοινότητες εργάζονταν πυρετωδώς για να αλατίσουν, να καπνίσουν και αλλιώς να συντηρήσουν τη σοδιά κρέατος που θα τις στήριζε μέχρι την άνοιξη. Η συλλογή τροφίμων αντιπροσώπευε μία άλλη κρίσιμη στρατηγική επιβίωσης, μία που οι σύγχρονοι άνθρωποι έχουν σχεδόν εγκαταλείψει εντελώς, αλλά που οι μεσαιωνικοί αγρότες εφάρμοζαν με εξελιγμένη εξειδίκευση. Η ύπαιθρος προσέφερε μία αυθονία άγριων τροφίμων για όσους ήξεραν πού και πότε να ψάξουν. Άγρια λαχανικά όπως μάραθος, νεροκάρδαμο, καμπάνα και ισπανικά γαϊδουράγκαθα συμπλήρωναν τις καλλιεργούμενες σοδιές, παρέχοντας θρεπτικά συστατικά και ποικιλία σε κατά τα άλλα μονότονες δίαιτες. Τα μούρα εμφανίζονταν εποχιακά, βατόμουρα, σμέουρα, φράουλες και μούρα κουφοξιλιάς προσέφεραν γλυκύτητα και βιταμίνες, ενώ οι καρποί αγριοτριανταφυλλιάς παρήχαν κρίσιμη βιταμίνη C που βοηθούσε στην πρόληψη του σκορβούτου κατά τους χειμερινούς μήνες, όταν τα φρέσκα προϊόντα ήταν σπάνια. Οι ξηροί καρποί συνέβαλαν σε πρωτεΐνες και λίπη που βοηθούσαν στη διατήρηση της ενέργειας κατά τη διάρκεια του κρύου καιρού. Αυτό που σήμερα απορρίπτουμε ως ζυζάνια συχνά χρησίμευε ως πολύτιμη πηγή τροφής κατά τη μεσαιωνική εποχή. Οι τσουκνίδες, αυτά τα τσιμπιτά φυτά που οι σύγχρονοι κυπουροί καταριούνται και ξεριζώνουν, είναι αξιοσημείωτα πλούσιες σε βιταμίνες Α και Σ, μαζί με σίδηρο, κάλιο, μαγκάνιο και ασβέστιο. Οι μεσαιωνικοί μάγειρες τις πρόσθεταν σε σούπες και τσάγια και οι ζυθοποιοί τις ενσωμάτωναν ακόμη και σε μπύρα. Μόλις μαγειρευτούν, τα τσιμπιτά τριχίδια έχαναν την ισχύ τους, αποκαλύπτοντας ένα θρεπτικό λαχανικό που μεγάλωνε άφθονα χωρίς καλλιέργεια. Ο αγριομαϊντανός, γνωστός και ως άγριο χερβίλ ή δαντέλα της βασίλισσας Άννας, ανήκει στην οικογένεια του καρότου και έχει πλήρως βρόσιμα μέρη με ευχάριστη γεύση γλυκάνισου. Το χόρτο της αγελάδας, ένα άλλο φυτό που η σύγχρονη γεωργία αντιμετωπίζει ως ζυζάνιο που απαιτεί εξάλειψη, στην πραγματικότητα χρησίμευε ως καλλιεργούμενη σοδιά, λαχανικών και ζωοτροφή σε ορισμένες περιοχές. Έγγραφα από τον 13ο έως τον 15ο αιώνα στην Ανδαλουσία καταγράφουν τη συλλογή σπαραγγιών, τρούφας, κουνελιών, πουλιών και ψαριών ποταμών, δείχνοντας πώς οι αγρότες της υπαίθρου βασίζονταν εκτενώς στην αυθονία της φύσης για να συμπληρώσουν ό,τι μπορούσαν να καλλιεργήσουν ή να εκτρέψουν. Αυτό δεν ήταν απλώς φαγητό λιμού που καταναλωνόταν μόνο σε απελπιστικές στιγμές, αν και οι εθνογραφικές μελέτες μερικές φορές το παρουσιάζουν έτσι. Τα στοιχεία υποδηλώνουν
ότι αυτά τα άγρια τρόφιμα ενσωματώνονταν στην τακτική διατροφή και εξυπηρετούσαν επίσης φαρμακευτικούς και υγειονομικούς σκοπούς. Το βάθος της γνώσης που απαιτούνταν ήταν εκπληκτικό. Αγρότες που δεν μπορούσαν να διαβάσουν ή να γράψουν διατηρούσαν εντούτοις εγκυκλοπαιδική κατανόηση του ποια φυτά ήταν βρώσιμα, σε ποιες εποχές, ποια μανιτάρια ήταν ασφαλή και ποια θανατηφόρα, ποιοι ξηροί καρποί ήταν αρκετά όριμοι για συλλογή και πού να βρουν καθένα από αυτά τα τρόφιμα στο τοπίο γύρω από τα χωριά τους. Αυτή η γνώση μεταβιβαζόταν προφορικά από γονείς σε παιδιά, από έμπειρους συλλέκτες σε αρχάριους, δημιουργώντας μια ζωντανή βιβλιοθήκη βοτανικής και οικολογικής σοφίας που χρειάστηκαν γενιές για να συσσωρευτεί, αλλά θα μπορούσε να χαθεί σε μία μόνο γενιά αν η αλυσίδα μετάδοσης έσπαγε. Η μεσαιωνική ζυθοποιία αξίζει ιδιαίτερη προσοχή επειδή εξυπηρετούσε μία κρίσιμη λειτουργία επιβίωσης πέρα από την απλή αναψυχή. Σε μια εποχή που οι πηγές νερού ήταν συχνά μολυσμένες και υπήρχε ελάχιστη κατανόηση των βακτηρίων ή των ασθενειών που μεταδίδονται με το νερό, τα ζυμωμένα ποτά προσέφεραν μια ασφαλέστερη εναλλακτική λύση για ενυδάτωση. Η ίδια η διαδικασία ζυθοποίησης, ακόμη και χωρίς ο ζυθοποιός να κατανοεί γιατί, σκότωνε παθογόνους οργανισμούς που καθιστούσαν το νερό επικίνδυνο. Η αλέα και η μπύρα δεν ήταν πολυτέλειες, αλλά καθημερινές ανάγκες που καταναλώνονταν από ενήλικες και παιδιά εξίσου ως κύρια πηγή υγρών. Η διάκριση μεταξύ μεσαιωνικής αλέας και μπύρας είναι σημαντική για την κατανόηση της παραγωγής τους. Η αλέα ήταν η παλαιότερη παράδοση, ένα ποτό βίνης χωρίς λυκίσκο, όπου ο γλεύκος δεν βραζόταν πριν από τη ζύμωση. Η μπύρα περιείχε λυκίσκο και περιλάμβανε βρασμό του γλεύκους με αυτά τα πικρά άνθη. Οι μεσαιωνικοί ζυθοποιοί δεν κατανοούσαν τη μικροβιολογία της ζύμωσης, δεν μπορούσαν να δουν τα κύτταρα ζύμης να μετατρέπουν σάκχαρα σε αλκοόλ και διοξίδιο του άνθρακα, αλλά ήξεραν από την εμπειρία ότι κάτι στον αέρα ή που μεταφερόταν από προηγούμενες παρτίδες προκαλούσε τη μεταμόρφωση. Η πρακτική της backslopping, η προσθήκη ειζήματος ζύμης από μία προηγούμενη παρτίδα για να ξεκινήσει μία νέα, διέδιδε αποτελεσματικά στελέχη ζύμης, ακόμη και αν οι ζυθοποιοί δεν γνώριζαν την ύπαρξη της ζύμης. Μόλις κρύωνε ο γλεύκος, τον άφηναν να ξεκαθαρδίσει από το ίζημα, χτυπούσαν τη λάσπη ζύμης στο φρέσκο υγρό και το έριχναν σε βαρέλια όπου θα προχωρούσε η ζύμωση. Πριν ο λυκίσκος γίνει στάνταρ, οι ζυθοποιοί χρησιμοποιούσαν γκρούιτ, ένα μείγμα βοτάνων και μπαχαρικών που αρωμάτιζε και βοηθούσε στη συντήρηση της μπύρας. Κοινά συστατικά του γκρούιτ περιλάμβαναν αγρία ψιθιά, ρίκι, αρκέφθου και μυρτιά, καθένα από τα οποία συνέβαλε σε διακριτικές γεύσεις και συντηρητικές ιδιότητες. Διαφορετικές περιοχές, ακόμη και διαφορετικοί ζυθοποιοί, ανέπτυξαν χαρακτηριστικές συνταγές γκρούιτ που έκαναν τις αλέες τους διακριτές. Ο λυκίσκος τελειοποιήθηκε στη μεσαιωνική βοημία μέχρι τον 13ο αιώνα και οι αντιβακτηριακές του ιδιότητες έδωσαν στην μπύρα με λυκίσκο ανώτερες ιδιότητες διατήρησης σε σύγκριση με την αλέα, αν και η μετάβαση από τον γκρούιτ στον λυκίσκο διήρκεσε αιώνες για να ολοκληρωθεί. Στην πρώιμη μεσαιωνική εποχή, η ζυθοποιία ήταν κυρίως οικιακή δραστηριότητα, που διεξαγόταν από γυναίκες για προσωπική κατανάλωση. Η διαδικασία απαιτούσε ανθρώπινη παρέμβαση σε κάθε στάδιο, από τη βινοποίηση του σιτηρού μέχρι την παρακολούθηση των θερμοκρασιών ζύμωσης, μέχρι την κρίση πότε η ζύμη ήταν έτοιμη. Οι γυναίκες έγιναν ειδικοί στην ανάγνωση των λεπτών σημείων επιτυχημένης ζύμωσης, προσαρμόζοντας τις τεχνικές τους με βάση την εποχή, την ποιότητα των συστατικών και αμέτρητες άλλες μεταβλητές. Αυτή δεν ήταν βιομηχανική παραγωγή, αλλά τεχνική γνώση, οικία και συγκεκριμένη που μεταβιβαζόταν από μητέρα σε κόρη ως απαραίτητη δεξιότητα επιβίωσης. Τίποτα δεν αποκαλύπτει τη μεσαιωνική ευφυΐα πιο καθαρά από τις ιατρικές τους πρακτικές, οι οποίες ήταν πολύ πιο εξελιγμένες από ό,τι υποδηλώνουν τα λαϊκά στερεότυπα.
Ενώ τους έλειπε η κατανόηση της θεωρίας των μικροβίων και δεν μπορούσαν να εκτελέσουν πολλές σύγχρονες χειρουργικές επεμβάσεις, οι μεσαιωνικοί θεραπευτές ανέπτυξαν αξιοσημείωτα αποτελεσματικές θεραπείες βασισμένες σε προσεκτική παρατήρηση και συσσωρευμένη εμπειρία. Η βοτανοθεραπεία αποτέλεσε το θεμέλιο της μεσαιωνικής υγειονομικής περίθαλψης και η γνώση που την υποστήριζε ήταν βαθιά. Τα μοναστήρια ανέπτυξαν εκτεταμένους κήπους βοτάνων που χρησίμευαν τόσο ως φαρμακεία όσο και ως κέντρα βοτανικής έρευνας. Οι μοναχοί καλλιεργούσαν εκατοντάδες είδη φυτών, πειραματιζόμενοι με παρασκευάσματα και καταγράφοντας ποια βότανα θεράπευαν ποιες παθήσεις. Αυτή δεν ήταν λαϊκή δυσιδαιμονία, αλλά συστηματική εφαρμογή βοτανικής γνώσης που συσσωρεύτηκε επί αιώνες. Ο Αβικένας, ο μεγάλος Ισλαμικός λόγιος, γνωστός και ως Ιμπν Σίνα, παρήγαγε τον κανόνα της ιατρικής στις αρχές του 11ου αιώνα, περιγράφοντας 760 φαρμακευτικά φυτά και τις εφαρμογές τους. Αυτό το κείμενο έγινε ένα παγκόσμιο ιατρικό πρότυπο, μελετημένο στα ευρωπαϊκά πανεπιστήμια για εκατοντάδες χρόνια. Ακόμη νωρίτερα, ο Διοσκουρίδης έγραψε τη Ματέρια Μέντικα γύρω στο 65 μ.Χ., ασχολούμενος με τις φαρμακευτικές χρήσεις άνω των 600 φυτών. Αυτό το έργο αποτέλεσε τη βάση της βοτανοθεραπείας σε όλη την Ευρώπη μέχρι το 1500 και πέρα. Οι τοπικές σοφές γυναίκες χρησίμευαν ως πρωταρχικοί πάροχοι υγειονομικής περίθαλψης για τους περισσότερους μεσαιωνικούς ανθρώπους, η γνώση τους για τα βότανα και τις θεραπευτικές πρακτικές τις καθιστούσε τους γιατρούς του χωριού για κοινότητες που μπορεί να μην έβλεπαν ποτέ έναν πανεπιστημιακά εκπαιδευμένο ιατρό. Αυτές οι γυναίκες κατανοούσαν ποια φυτά μείωναν τον πυρετό, ποια ανακούφιζαν τον πόνο, ποια προωθούσαν την επούλωση πληγών και ποια θα μπορούσαν να είναι επικίνδυνα σε λανθασμένες δόσεις. Οι ιερείς παρήχαν επίσης ιατρική περίθαλψη μαζί με τους κουρείς που έβγαζαν δόντια, έβαζαν σπασμένα οστά, ακόμη και εκτελούσαν κάποιες χειρουργικές επεμβάσεις. Η μεσαιωνική ιατρική αναμείγνυε αυτό που θα ονομάζαμε δυσιδαιμονία. Μαγικές πέτρες, φυλαχτά, επικλήσεις, με τη θρησκεία και πραγματικά αποτελεσματικά βοτανικά φάρμακα, δημιουργώντας ένα ιατρικό σύστημα που ήταν εν μέρει αποτελεσματικό και εν μέρει ψευδοφάρμακο, αν και για τους μεσαιωνικούς ασθενείς η διάκριση είχε λιγότερη σημασία από το αν ένιωθαν καλύτερα. Η διάγνωση χωρίς σύγχρονα όργανα απαιτούσε από τους ιατρούς να γίνουν εξαιρετικά επιδέξιοι παρατηρητές. Βασίζονταν σε 4 κύριες διαγνωστικές μεθόδους: παρατήρηση της εμφάνισης και της συμπεριφοράς του ασθενούς, ψηλάφιση του σώματος για να ανιχνεύσουν ειδήματα ή ανομαλίες, αίσθηση του παλμού και εξέταση των ούρων. Η εξέταση των ούρων έγινε τόσο κεντρική στη ιατρική διάγνωση που η φιάλη ούρων έγινε το ίδιο το σύμβολο του επαγγέλματος του ιατρού. Οι γιατροί εξέταζαν τα ούρα για χρώμα, διάβγεια, ίζημα, ακόμη και μυρωδιά, ερμηνεύοντας αυτά τα χαρακτηριστικά σύμφωνα με τη θεωρία των 4 χυμών. Αυτή η χημική θεωρία, κληρονομημένη από τον Έλληνα ιατρό Γαληνό, υποστήριζε ότι το σώμα περιείχε 4 θεμελιώδη υγρά: αίμα, φλέγμα, κίτρινη χολή και μαύρη χολή. Μια υπερβολή οποιουδήποτε χυμού καθιστούσε ένα άτομο σπλαχνικό, φλεγματικό, χολικό ή μελαγχολικό αντίστοιχα και η ασθένεια προέκυπτε από ανισορροπίες μεταξύ αυτών των χυμών. Ενώ η θεωρία ήταν λανθασμένη, παρήχε ένα συστηματικό πλαίσιο για διάγνωση και θεραπεία και κάποιες από τις θεραπείες που πρότεινε: αφέμαξη για μείωση της υπερβολικής ποσότητας αίματος, διατροφικές αλλαγές για αλλαγή της χημικής ισορροπίας, περιστασιακά βοηθούσαν, ακόμη κι αν η αιτιολόγηση πίσω από αυτές ήταν εσφαλμένη. Η ιατρική του πεδίου μάχης αποκαλύπτει πόσο προηγμένη είχε γίνει η μεσαιωνική ιατρική πρακτική. Στο μεσαιωνικό πεδίο μάχης, η αιμορραγία και το σοκ
ήταν οι κύριοι δολοφόνοι και η γρήγορη παρέμβαση έκανε τη διαφορά μεταξύ επιβίωσης και θανάτου. Οι χειρουργοί έγιναν εξαιρετικά επιδέξιοι στην ακρωτηριασμό, αναπτύσσοντας τεχνικές που μπορούσαν να αφαιρέσουν ένα κατεστραμμένο άκρο σε λιγότερο από 1 λεπτό και να σταματήσουν την αιμορραγία σε 3 έως 4 λεπτά. Η ταχύτητα ήταν απαραίτητη επειδή χωρίς σύγχρονη αναισθησία οι παρατεταμένες επεμβάσεις σήμαιναν αφόρητο πόνο και μεγαλύτερο σοκ. Ο χειρουργός χρειαζόταν απόλυτη εμπιστοσύνη και ακρίβεια, κόβοντας σάρκα και οστά με γρήγορες, εξασκημένες κινήσεις, στη συνέχεια συνδέοντας ή καυτηριάζοντας γρήγορα τα αιμοφόρα αγγεία πριν ο ασθενής αιμορραγήσει. Οι μεσαιωνικοί ιατροί εφάρμοσαν επίσης θεραπείες που η σύγχρονη ιατρική έχει ανακαλύψει μόλις πρόσφατα. Χρησιμοποίησαν σκουλίκια για να καθαρίσουν νεκρωμένο δέρμα, οι προνύμφες τρέφονταν με νεκρό ιστό, αφήνοντας άθικτο τον υγιή ιστό, μια τεχνική που οι σύγχρονοι ειδικοί φροντίδας πληγών έχουν αναβιώσει για ορισμένες λοιμώξεις. Το μέλι χρησίμευε ως αντιβακτηριακός παράγοντας, οι φυσικές του ιδιότητες εμπόδιζαν τη μόλυνση σε πληγές. Ιατρικά εγχειρίδια περιγράφουν την αφαίρεση αιχμών βελών με εμποτισμένες με μέλι προβολές και τη χρήση μελιού στο κλείσιμο και την επούλωση πληγών. Ιατρικά κείμενα του 12ου αιώνα δείχνουν εξελιγμένη κατανόηση της θεραπείας καταγμάτων κρανίου, περιγράφοντας τεχνικές για την ανίχνευση και αντιμετώπιση τραυματισμών κρανίου που θα μπορούσαν εύκολα να αποβούν θανατηφόροι αν διαχειρίζονταν λανθασμένα. Το κρασί και το ξύδι χρησίμευαν ως αντισηπτικά, ρίχνονταν σε πληγές για να αποτραπεί η μόλυνση. Ενώ οι μεσαιωνικοί ιατροί δεν κατανοούσαν ότι το αλκοόλ του κρασιού σκότωνε βακτήρια, ήξεραν από την εμπειρία ότι οι πληγές που θεραπεύονταν με κρασί επουλώνονταν καλύτερα από τις πληγές που έμεναν αθεράπευτες. Στρατιωτικά νοσοκομεία ιδρύθηκαν κοντά στα πεδία μάχης, συχνά σε εκκλησίες ή μοναστήρια που χρησίμευαν ως κέντρα ιατρικής περίθαλψης. Αυτές δεν ήταν πρωτόγονες σκηνές διαλογής, αλλά σχετικά καλά εξοπλισμένες εγκαταστάσεις όπου οι τραυματίες στρατιώτες μπορούσαν να λάβουν συστηματική θεραπεία από έμπειρους χειρουργούς. Η εξέλιξη της θεραπείας πληγών αποδεικνύει την ικανότητα καινοτομίας της μεσαιωνικής ιατρικής. Νωρίς στην περίοδο, η καυτηρίαση με βραστό λάδι ήταν κοινή πρακτική για τη διακοπή της αιμορραγίας και τη σφράγιση πληγών, μια βασανιστική διαδικασία που παρόλα αυτά έσωζε ζωές όταν η αιμορραγία ήταν η εναλλακτική. Αργότερα, οι ιατροί ανέπτυξαν αντισηπτικές αλυφές που αντικατέστησαν το βραστό λάδι για ακρωτηριασμούς, αντιπροσωπεύοντας πραγματική πρόοδο προς πιο ανθρώπινη θεραπεία. Ο Αμπρόζ Παρέ, που εργαζόταν τον 16ο αιώνα αλλά βασιζόταν σε ύστερη μεσαιωνική πρακτική, πρωτοπόρησε σε σύγχρονες τεχνικές θεραπείας πληγών στο πεδίο μάχης, συμπεριλαμβανομένων εξειδικευμένων επιδέσμων και της χρήσης δεσμών για τη διακοπή της αιμορραγίας κατά τον ακρωτηριασμό. Οι χειρουργικές επεμβάσεις επεκτάθηκαν πέρα από το τραύμα του πεδίου μάχης. Οι μεσαιωνικοί χειρουργοί πραγματοποιούσαν ακρωτηριασμούς άρρωστων άκρων, καυτηρίαση πληγών, αφαίρεση καταράκτη για αποκατάσταση της όρασης, εξαγωγές δοντιών, ακόμη και τρυπανισμό, τη διάτρηση του κρανίου για ανακούφιση της πίεσης ή αφαίρεση θραυσμάτων μετά από τραυματισμούς κεφαλής. Χρησιμοποιούσαν οπιοειδή για αναισθησία όταν ήταν διαθέσιμα, κατανοώντας ότι τα φάρμακα που προέρχονταν από παπαρούνα μπορούσαν να μειώσουν τον πόνο, ακόμη κι αν οι μηχανισμοί παρέμεναν μυστήριοι. Τα χειρουργικά όργανα που ανακτήθηκαν από μεσαιωνικούς αρχαιολογικούς χώρους αποδεικνύουν εξελιγμένη μεταλλουργία και προσεκτικό σχεδιασμό για συγκεκριμένους ιατρικούς σκοπούς. Οι μεσαιωνικές στάσεις απέναντι στο νερό και την αποχέτευση ήταν σημαντικά πιο εξελιγμένες από ό,τι υποδηλώνουν τα λαϊκά στερεότυπα. Η αστική υποδομή περιλάμβανε κανάλια, αγωγούς νερού, πηγάδια και δημόσιες κρίνες που διένεμαν νερό σε όλη της πόλης. Μεγαλύτερες πόλεις τοποθετούνταν σκόπιμα κοντά σε ποτάμια ή ακτές,
παρέχοντας άμεση πρόσβαση σε νερό για πόση, πλύσιμο, εμπόριο και απόρριψη αποβλήτων. Πλούσια νοικοκυριά απασχολούσαν υδροφόρους που έφερναν φρέσκο νερό για μπάνιο και οικιακή χρήση, ενώ οι απλοί πολίτες αντλούσαν νερό από κοινοτικά πηγάδια και κρίνες. Οι δημόσιες λουτρώνες ήταν κοινές σε μεγάλες μεσαιωνικές πόλεις. Η Κωνσταντινούπολη, το Παρίσι, το Ρέγγενσμπουργκ, η Ρώμη και η Νάπολη διέθεταν δημόσια λουτρά όπου οι πολίτες μπορούσαν να λουστούν με ένα μικρό αντίτιμο. Η Νιρεμβέργη διέθετε 14 δημόσια λουτρά στο απόγειό της. Αυτές δεν ήταν πρόχειρες εγκαταστάσεις, αλλά εξελιγμένες κατασκευές με θερμαινόμενο νερό, ατμόλουτρα και υπαλλήλους. Η ιδέα ότι οι μεσαιωνικοί άνθρωποι δεν έκαναν ποτέ μπάνιο είναι απλώς ψευδής. Οι περισσότεροι άνθρωποι πλένονταν τακτικά από λεκάνες, ειδικά πλένοντας τα χέρια τους πριν και μετά το φαγητό, κάτι που θεωρούνταν βασική ευγένεια. Το μπάνιο συνήθως σήμαινε ζεστό νερό που χυνόταν πάνω στο σώμα αντί για πλήρη εμβάπτιση σε μπανιέρα, αν και χρησιμοποιούνταν και ξύλινες μη σοβαρέλες μπανιέρες. Οι κανονισμοί αποχέτευσης απαγόρευαν την απόρριψη αποβλήτων στους δρόμους, αν και η επιβολή ποικίλε και οι παραβιάσεις σίγουρα συνέβαιναν. Τα χωριά συνήθως χρησιμοποιούσαν εξωτερικές τουαλέτες ή δοχεία ανοιχτός που αδειάζονταν σε ποτάμια ή ριάκια. Όχι ιδανικό, σύμφωνα με τα σύγχρονα πρότυπα, αλλά αντιπροσωπεύοντας μία προσπάθεια οργανωμένης απόρριψης αποβλήτων. Τα μεσαιωνικά στρατιωτικά στρατόπεδα έσκαβαν λάκκους ή τάφρους για τουαλέτες και έθαβαν τα απόβλητα για να ελαχιστοποιήσουν τις οσμές και να μειώσουν τη μετάδοση ασθενειών. Η φωτιά χρησιμοποιούνταν για την απολύμανση σπιτιών, καίγοντας μολυσμένα αντικείμενα και απολυμένοντας χώρους όπου είχε συμβεί ασθένεια. Η παρασκευή σαπουνιού αξίζει αναγνώριση ως μια πραγματική μεσαιωνική καινοτομία. Η βασική διαδικασία περιλάμβανε την ανάμιξη νερού με στάχτες από καμένο σκληρό ξύλο ή φυτικό υλικό, θέρμανση και ανακάτεμα μέχρι να σχηματιστεί μια πάστα, στη συνέχεια αφήνοντάς την να κρυώσει και να σκληρύνει πριν την κόψετε σε μπάρες. Μια πιο λεπτομερής συνταγή του 14ου αιώνα δίνει οδηγίες στον σαπονοποιό να τοποθετήσει καθαρές, κοσκινισμένες στάχτες δριός σε μία γλάστρα 3 ή 4 γαλονιών, να προσθέσει 2 γαλόνια καυτό νερό, να ανακατέψει καλά, να σκεπάσει και να αφήσει να καθίσει για 24 ώρες. Το προκύπτον υδρόλιμα στη συνέχεια χυνόταν μέσα από ένα κόσκινο, θερμαινόταν μέχρι να πηχτεί με βρασμό και αναμειγνιόταν με ασβέστη ή ελαιόλαδο για να δημιουργηθεί σαπούνι. Διαφορετικοί τύποι σαπουνιού εμφανίστηκαν σε διαφορετικές περιοχές. Το ελαιόλαδο και το υδρόλιμα παρήγαγαν μία ποικιλία, ενώ το λαρδί ήταν πιο κοινό στην Αγγλία, όπου το ελαιόλαδο ήταν ακριβό. Οι παράκτιες περιοχές όπου αναπτυσσόταν το φυτό μπαρίλα μπορούσαν να παράγουν ιδιαίτερα λεπτά, λευκά, σκληρά σαπούνια, επειδή οι στάχτες μπαρίλα απέδιδαν υδρόλιμα πλούσιο σε νάτριο. Τριμμένη ελαφρόπετρα ή λεπτή άμμος προστίθονταν μερικές φορές για τον καθαρισμό ιδιαίτερα βρώμικων χεριών, δημιουργώντας ένα λιαντικό σαπούνι για βαριά πλύση. Το σαπούνι ήταν σχετικά ακριβό στη μεσαιωνική εποχή και κυρίως διαθέσιμο σε πλούσια άτομα ή σε όσους είχαν πρόσβαση σε εμπορικά κέντρα. Ενδιαφέρον είναι ότι το σαπούνι αναπτύχθηκε σε μεγάλο βαθμό για τη βιομηχανία υφασμάτων, ειδικά για την προετοιμασία του μαλλιού για βαφή, αντί για την προσωπική υγιεινή. Ωστόσο, ιστορικά αρχεία δείχνουν τη χρήση του για πλύσιμο. Ένας βασιλιάς της Βόρειας Ιταλίας του 8ου αιώνα, ο Ιλδεβράνδος, υποσχέθηκε 30 λίρες σαπουνιού ετησίως σε έναν επίσκοπο ειδικά για το μπάνιο των φτωχών, δείχνοντας τόσο ότι υπήρχε σαπούνι, όσο και ότι η χρήση του για προσωπική καθαριότητα εκτιμούνταν. Μέχρι τον 13ο αιώνα, η Βρετανία είχε ιδρύσει κέντρα παραγωγής σαπουνιού στο Μπρίστολ, το Κόβεντρι και το Λονδίνο. Η ζήτηση για στάχτες ξύλου για την παρασκευή υδρόλιμα ήταν τόσο μεγάλη
που μεγάλες δασικές εκτάσεις καταστράφηκαν για να τροφοδοτήσουν τη βιομηχανία. Σταυροφόροι που επέστρεφαν από τη Μέση Ανατολή έφεραν πίσω γνώση μεθόδων παρασκευής σαπουνιού ελαιολάδου, οδηγώντας στην ίδρυση εξειδικευμένων συντεχνιών σαπονοποιίας, ιδιαίτερα διάσημων στη Μασσαλία. Η φωτιά αντιπροσωπεύει μία από τις πιο θεμελιώδεις τεχνολογίες της ανθρωπότητας, αλλά η δημιουργία της αξιόπιστα σε οποιασδήποτε συνθήκες απαιτεί συγκεκριμένη γνώση και εργαλεία. Από την εποχή του Σιδήρου μέχρι την εφεύρεση του σπίρτου τριβής το 1826, η μέθοδος πυρητίου και χάλιβα κυριάρχησε στην έναρξη φωτιάς σε όλη την Ευρώπη. Αυτή η τεχνική ήταν τόσο διαδεδομένη κατά τη μεσαιωνική περίοδο που σχεδόν κάθε νοικοκυριό διέθετε τον απαραίτητο εξοπλισμό και κάθε ενήλικας γνώριζε την τεχνική. Η μέθοδος απαιτούσε 3 απαραίτητα στοιχεία που λειτουργούσαν σε συντονισμό. Ο χάλιβας φωτιάς, γνωστός και ως σπινθυριστής, ήταν ένα κομμάτι σκληρημένου χάλιβα που χτυπιόταν σε πέτρα για να δημιουργήσει σπινθύρες. Ο κλασικός σχεδιασμός σε σχήμα C ήταν ο πιο κοινός από τη ρωμαϊκή εποχή μέχρι την εποχή των Βίκινγκ, αν και υπήρχαν διάφορα σχήματα. Ο πυρίτης ήταν η προτιμόμενη πέτρα, αν και χαλαζίας, τσέρτ ή χαλκιδόνιος λειτουργούσαν επίσης. Αυτό που είχε σημασία ήταν να υπάρχει μία αιχμηρή ακμή που θα μπορούσε να κόψει μικροσκοπικά σωματίδια από τον χάλιβα. Το τρίτο στοιχείο, το προσάναμα, άρπαζε αυτούς τους σπινθύρες και τους έθρεφε σε φλόγα. Το πιο πολύτιμο μεσαιωνικό προσάναμα ήταν το αμάντου, παρασκευασμένο από μύκητα οπλής αλόγου που συλλεγόταν, ξηρενόταν και επεξεργαζόταν, μερικές φορές με νητρικό κάλιο για να ενισχύσει τις ιδιότητες αρπαγής φωτιάς. Αυτό το μυκητιακό υλικό έκαιγε αξιόπιστα όταν χτυπιόταν από σπινθύρες, παρέχοντας ένα πυρακτωμένο κάρβουνο που μπορούσε να αναφλέξει άλλα υλικά. Φυσικά, προσανάματα περιλάμβαναν επίσης ξύλινες ή φλοιώδεις ξύστρες, αποξηραμένα φύλλα, χόρτο, πευκοβελώνες και φυτικές ίνες, καθένα από τα οποία απαιτούσε διαφορετικές τεχνικές για να αναφλεχθεί. Η τεχνική απαιτούσε εξάσκηση και δεξιότητα. Η αιχμηρή ακμή του πυρητίου έπρεπε να χτυπηθεί βίαια στον χάλιβα φωτιάς σε μια οξύ γωνία, κόβοντας ή ξύνοντας μικρά μεταλλικά σωματίδια. Η πυροφορική φύση του χάλιβα προκαλούσε αυτά τα σωματίδια να οξυδώνονται γρήγορα στον αέρα και η θερμότητα της οξύδωσης καθιστούσε τα σωματίδια λιωμένα και πυρακτωμένα. Αυτοί οι λιωμένοι σπινθύρες, πέφτοντας σε προετοιμασμένο προσάναμα, μπορούσαν να το αναφλέξουν αν όλα ήταν στεγνά και σωστά προετοιμασμένα. Μόλις το αμάντου άρχιζε να πυρακτώνεται, μεταφερόταν σε μία δέσμη ξηρών φυτικών ινών που ονομάζονταν πίσα, στην οποία φυσούσαν απαλά μέχρι να εμφανιστούν φλόγες. Ολόκληρη η διαδικασία θα μπορούσε να διαρκέσει δευτερόλεπτα για έναν ειδικό ή λεπτά για κάποιον λιγότερο εξασκημένο, αλλά ήταν αξιοσημείωτα αξιόπιστη και πολύ πιο γρήγορη από τις μεθόδους δημιουργίας φωτιάς με τριβή. Κάθε νοικοκυριό διατηρούσε εξοπλισμό έναρξης φωτιάς σε ένα κουτί προσανάματος, συνήθως μεταλλικό, που περιείχε τον χάλιβα φωτιάς, κομμάτια πυρητίου και ξηρό προσάναμα έτοιμο για χρήση. Η διατήρηση της φωτιάς ήταν γενικά ευκολότερη από τη δημιουργία της, οπότε οι φωτιές της εστίας συχνά διατηρούνταν αναμένες συνεχώς, αλλά η ικανότητα δημιουργίας φωτιάς από το μηδέν παρέμενε μία απαραίτητη δεξιότητα επιβίωσης που τα παιδιά μάθαιναν νωρίς και εξασκούσαν καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής τους. Οι μεσαιωνικές τεχνικές κατασκευής παρήγαγαν κτίρια που έχουν αντέξει για αιώνες, πολλά από τα οποία στέκονται ακόμα και είναι λειτουργικά σήμερα. Η βιωσιμότητα και η ευφυΐα αυτών των μεθόδων αξίζουν αναγνώριση, ιδιαίτερα δεδομένων των περιορισμένων εργαλείων που ήταν διαθέσιμα. Η κατασκευή με πλέγμα και πυλό παρήχε γρήγορο, αποτελεσματικό καταφύγιο χρησιμοποιώντας αποκλειστικά τοπικά υλικά.
Η διαδικασία άρχιζε με ένα ξύλινο πλαίσιο κατασκευασμένο από τοπική ξυλία, στο οποίο υφαίνονταν λεπτά κλαδιά ή κλαδάκια. Συνήθως φουντουκιά ή ιτιά επειδή ήταν εύκαμπτα για να δημιουργηθεί ένα πλέγμα που ονομάζεται πλέγμα. Αυτό το πλέγμα στη συνέχεια επικαλύπτονταν με πυλό, ένα μείγμα από άργυλο, άμμο και άχυρο που στέγνωνε σε έναν ανανθεκτικό στις καιρικές συνθήκες μονοτικό τοίχο. Ο συνδυασμός ήταν αξιοσημείωτα αποτελεσματικός. Το υφασμένο πλέγμα παρήχε δομική στήριξη, ενώ ο πυλός σφράγιζε από τον άνεμο και τη βροχή. Η τεχνική προσαρμόστηκε σε διάφορα κλίματα και παρέμεινε σε χρήση για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα που παραδείγματα μπορούν ακόμα να βρεθούν σε ορισμένα μέρη του κόσμου σήμερα. Η κατασκευή με ξύλινο σκελετό αντιπροσώπευε μία πιο ουσιαστική μέθοδο κατασκευής που μπορούσε να υποστηρίξει πολλαπλούς ορόφους και να διαρκέσει για γενιές. Οι μάστορες ξυλουργοί χρησιμοποιούσαν παραδοσιακές τεχνικές σύνδεσης, ταιριάζοντας ξύλα με συνδέσεις ορθογώνιας εγκοπής και γλώσσας που στερεώνονταν με ξύλινες πύχεις αντί για μεταλλικά συνδετικά στοιχεία. Αυτή η σύνδεση απαιτούσε εξαιρετική ακρίβεια. Κάθε κομμάτι έπρεπε να κοπεί ακριβώς σωστά ή η σύνδεση θα ήταν αδύναμη. Αλλά δημιούργησε αξιοσημείωτα ισχυρές συνδέσεις που μπορούσαν να αναλυγίσουν με τον άνεμο και την καθίζηση, διατηρώντας παράλληλα τη δομική ακεραιότητα. Η μέθοδος δοκού στήλου κατανέμει αποτελεσματικά το βάρος, επιτρέποντας στα κτίρια να υποστηρίζουν ανώτερους ορόφους και βαριά στέγη. Η διαδικασία κατασκευής περιλάμβανε τη σχεδίαση βασικών σχεδίων σε χαρτί, στη συνέχεια την τοποθέτηση προτύπων πλήρους κλίμακας απευθείας στον χώρο κατασκευής. Οι ξυλουργοί έκοβαν και τέριαζαν κάθε δοκό σύμφωνα με αυτά τα πρότυπα, συναρμολογώντας τον σκελετό κομμάτι-κομμάτι. Κτίρια κατασκευασμένα με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσαν να διαρκέσουν αιώνες με σωστή συντήρηση, τα δρύινα ξύλα γίνονταν σκληρότερα και ισχυρότερα με την ηλικία αντί να φθύρονται. Πολλά μεσαιωνικά κτίρια με ξύλινο σκελετό εξακολουθούν να λειτουργούν ως σπίτια, καταστήματα και δημόσια κτίρια σε όλη την Ευρώπη, απόδειξη της ανθεκτικότητας της τεχνικής. Η λιθοδομή και η κατασκευή τόξων επέτρεψαν την κατασκευή κάστρων, καθεδρικών ναών και άλλων μνημιωδών κατασκευών που ακόμα εμπνέουν δέος σήμερα. Το τόξο, μία ρωμαϊκή κληρονομιά, έγινε η βάση της μεσαιωνικής εκκλησιαστικής αρχιτεκτονικής. Η αρχή είναι κομψή. Πέτρες σε σχήμα σφήνας που ονομάζονται κλειδιά τοποθετούνται σε μία καμπύλη με ένα κεντρικό κλειδί που κλειδώνει ολόκληρη την κατασκευή. Μόλις κατασκευαστεί σωστά, ένα τόξο είναι αξιοσημείωτα ισχυρό, κατανέμοντας το βάρος προς τα έξω και προς τα κάτω κατά μήκος της καμπύλης του. Οι μεσαιωνικοί λιθοδόμοι έχτιζαν τοίχους με προσεκτικά κομμένα μπλοκ εξωτερικά, γεμίζοντας το εσωτερικό με μπάζα και συνδέοντας τα πάντα με αδύναμους ασβεστοκονιάματα. Συχνά έκοβαν και τελείωναν τις πέτρες πριν τις ανυψώσουν στη θέση τους, στη συνέχεια πραγματοποιούσαν την τελική λεπτή επεξεργασία μετά την τοποθέτηση για να επιτύχουν ακριβή ταιριάσματα. Η γνώση που απαιτούνταν ήταν ουσιαστική. Οι λιθοδόμοι έπρεπε να κατανοούν την κατανομή φορτίου, τις ιδιότητες διαφορετικών πετρών, πώς να κόβουν και να διαμορφώνουν πέτρα χρησιμοποιώντας χειροκίνητα εργαλεία και πώς να αναμειγνύουν κονιάματα που θα στερεοποιούνταν σωστά. Εργάζονταν χωρίς σύγχρονο εξοπλισμό τοπογραφίας ή ηλεκτρικά εργαλεία, βασιζόμενοι σε νήματα στάθμης, αλφάδια, ράβδους μέτρησης και συσσωρευμένη εξειδίκευση για να επιτύχουν την ακρίβεια που απαιτείται για κατασκευές που θα στέκονταν για αιώνες. Οι μεγάλοι καθεδρικοί ναοί αντιπροσωπεύουν την κορυφή αυτής της γνώσης, ο καθένας μια απόδειξη των μαθηματικών, μηχανικών και καλλιτεχνικών ικανοτήτων των μεσαιωνικών κατασκευαστών. Η σιδηρουργία αξίζει ειδική αναγνώριση ως ίσως η πιο ζωτική χειροτεχνία σε οποιοδήποτε μεσαιωνικό χωριό.
Οι σιδηρουργοί σφυριλάτησαν τα εργαλεία που καθιστούσαν δυνατή τη γεωργία, τα όπλα που παρήχαν ασφάλεια, τα πέταλα που επέτρεπαν τη μεταφορά και αμέτρητα οικιακά αντικείμενα που καθιστούσαν την καθημερινή ζωή λειτουργική. Κάθε σιδηρουργός εργαζόταν με 5 απαραίτητα εργαλεία. Το σφυρί σε διάφορα μεγέθη για διαφορετικούς σκοπούς, οι τανάλιες για να κρατούν το καυτό μέταλλο με ασφάλεια, η αμμόνη που παρήχε μια βαριά επιφάνεια για να εργάζονται εναντίον, ο φούρνος για να θερμαίνει το μέταλλο μέχρι να μαλακώσει αρκετά για να διαμορφωθεί. Και οι φυσούνες για να οθήσουν αέρα μέσα από τον φούρνο και να εντείνουν τη θερμότητα. Οι βασικές τεχνικές ήταν η σφυριλάτηση, όπου το μέταλλο θερμαινόταν μέχρι να μαλακώσει και στη συνέχεια διαμορφωνόταν με σφυρί και αμμόνη, και η συγκόλληση, όπου 2 κομμάτια μετάλλου θερμαίνονταν μέχρι να λιώσουν στις επιφάνειες και στη συνέχεια σφυριλατούνταν μαζί για να συγχωνευτούν σε ένα κομμάτι. Πρόσθετες τεχνικές περιλάμβαναν τη χύτευση λιωμένου μετάλλου σε καλούπια, την κοπή με καλέμια ή πριόνια και το λίμαρισμα για τη βελτίωση σχημάτων και ακμών. Οι σιδηρουργοί χρησιμοποιούσαν διατριτικά για να δημιουργήσουν κυκλικές οπές, μαζί με διάφορα μεγέθη καλεμιών, τσεκουριών, σφύρων, διατριτήρων, βαρέων σφυριών και άλλων εργαλείων. Αξιοσημείωτα, οι σιδηρουργοί δημιουργούσαν τα δικά τους εργαλεία όπως χρειαζόταν. Μία αυτάρκεια που σήμαινε ότι ένας επιδέξιος σιδηρουργός μπορούσε να ιδρύσει ένα εργαστήριο σχεδόν οπουδήποτε με μόνο βασικό εξοπλισμό και πρόσβαση σε σίδηρο. Ο ξυλοκάρβουνο χρησίμευε ως το αρχικό καύσιμο για τη σιδηρουργία, καμένο στον φούρνο για να επιτευχθούν οι υψηλές θερμοκρασίες που απαιτούνται για την επεξεργασία του σιδήρου. Τελικά, ο άνθρακας άρχισε να αντικαθιστά το ξυλοκάρβουνο. Πρώτα στη Βρετανία, κατά τον 17ο αιώνα, στη συνέχεια στην Ανατολική Βόρεια Αμερική, τον 19ο αιώνα, οδηγούμενος σε μεγάλο βαθμό από την αποψήλωση των δασών που έκανε το ξυλοκάρβουνο όλο και πιο ακριβό, καθώς τα δάση γίνονταν σπάνια. Οι μεσαιωνικοί σιδηρουργοί έμαθαν να κρίνουν τη θερμοκρασία του μετάλλου από το χρώμα, γνωρίζοντας ακριβώς πότε ο σίδηρος ήταν αρκετά ζεστός για σφυριλάτηση, πότε ο χάλιβας ήταν σωστά σκληρημένος, πότε μία συγκόλληση θα πετύχαινε. Αυτή η γνώση προερχόταν από χρόνια εμπειρίας και καθοδήγησης, παρακολουθώντας έναν έμπειρο σιδηρουργό και σταδιακά κατακτώντας την τέχνη μέσω εξάσκησης. Η δερματοποιία μετέτρεπε ακατέργαστα ζωικά δέρματα σε ένα από τα πιο ευέλικτα υλικά της μεσαιωνικής κοινωνίας, χρησιμοποιώντας φυσικές τανίνες από φλοιό δέντρων. Υπήρχαν 3 κύριες μέθοδοι. Η φυτική δερματοποιία με φλοιό δριός ή καστανιάς παρήγαγε ανθεκτικό, αδιάβροχο δέρμα. Η δερματοποιία με αλουμίνιο δημιούργησε λευκό, εύκαμπτο δέρμα για λεπτά γάντια και παπούτσια. Και η δερματοποιία με λίπος παρήγαγε μαλακό, αδιάβροχο δέρμα για σκληρές συνθήκες. Η διαδικασία ήταν χρονοβόρα και εργώδης. Τα δέρματα πλύνονταν και εμβαπτίζονταν σε διάλειμμα ασβέστη για να χαλαρώσει η τρίχα και το λίπος, με τους χρόνους εμβάπτισης να κυμαίνονται από 8 ημέρες για δέρμα παπουτσιών έως 14 ημέρες για δέρμα ημάντων. Μετά την αφαίρεση της τρίχας και του λίπους, ακολουθούσε το butting, μια αξιοσημείωτη διαδικασία όπου κόπρανα ή ζωικά εγκέφαλοι επεξεργάζονταν στο δέρμα, τα ένζυμά τους διασπούσαν πρωτεΐνες για να δημιουργήσουν ευκαμψία. Το υγρό δερματοποιίας παρασκευαζόταν σε δεξαμενές εκχύλησης, όπου ο αλεσμένος φλοιός δριός εμβαπτιζόταν σε νερό για εβδομάδες. Τα δέρματα περνούσαν από επαναλαμβανόμενους κύκλους εμβάπτισης σε σταδιακά ισχυρότερες λύσεις τανίνης, μία διαδικασία που εκτινόταν έως και 1 χρόνο για το καλύτερο δέρμα. Τέλος, το δέρμα πλενόταν, στέγνωνε αργά και μαλάκωνε μέσω του currying, τέντομα και εφαρμογή λιπαντικών. Εμφανίστηκαν εξειδικευμένα επαγγέλματα, δερματοποιοί, λευκοί δερματοποιοί, κόκκινοι δερματοποιοί, δερματοποιοί σαμουά και δερματοποιοί γούνας,
όλα ρυθμιζόμενα από συντεχνίες. Οι δερματοποιίες βρίσκονταν κοντά σε ποτάμια ή στα περίχωρα των πόλεων, εν μέρει λόγω των οσμών, αλλά και λόγω του κινδύνου άνθρακα από μολυσμένα δέρματα. Η παραγωγή σχοινιών και σχοινιών ήταν κρίσιμη για τη μεσαιωνική ζωή, από τις καμπάνες μοναστηριών μέχρι τα πλοία. Στη Βόρεια Ευρώπη, οι ίνες φλοιού φυτών παρήχαν την πρώτη ύλη. Φλαμουριά, λιναρί, κάναβη και τσουκνίδα ήταν οι πιο κοινές. Η επεξεργασία άρχιζε με την εμβάπτιση. Μούλιασμα φυτικού υλικού σε νερό για 1 έως 6 εβδομάδες ανάλογα με το φυτό. Μετά ακολουθούσε το σκάτσινγκ, διαχωρισμός των βλαστών για εξαγωγή καθαρών ινών. Μέχρι τον 13ο αιώνα εμφανίστηκαν εξειδικευμένα rope walks, εξαιρετικά μακρά κτίρια όπου οι κλόνοι μπορούσαν να απλωθούν σε πλήρες μήκος σχοινιού και να συστραφούν μαζί, δημιουργώντας συνεχόμενα μήκη 300 γιάρδων ή περισσότερο. Ομάδες τεχνητών διατηρούσαν την τάση, ενώ έπλεκαν σχοινιά πολλαπλών κλόνων, χρησιμοποιώντας ξύλινους κύβους με τρύπες για να διατηρούν τις ίνες ευθυγραμμισμένες. Η απαιτούμενη εξειδίκευση ήταν ουσιαστική. Διαφορετικές εφαρμογές απαιτούσαν διαφορετικές συστροφές, υλικά και πάχη. Η παραγωγή υφασμάτων ήταν μία από τις πιο σημαντικές βιομηχανίες της μεσαιωνικής Ευρώπης, απαιτώντας διαλογή, καρδοποίηση, κλώση, ύφανση, βαφή και πλύσιμο, όλα με το χέρι. Η κλώση μετέτρεπε χαλαρές ίνες σε νήμα, χρησιμοποιώντας τροχούς ατράκτου, σταθμισμένους δίσκους που διατηρούσαν την ορμή περιστροφής, ενώ η κλώστρια τραβούσε και συστρέφει τις ίνες. Αυτή η επίπονη εργασία παρήγαγε περιορισμένες ποσότητες καθημερινά, καθιστώντας το ύφασμα πραγματικά πολύτιμο. Η ύφανση υπέστη σημαντική εξέλιξη. Η μετάβαση από κάθετους αργαλιούς με βάρη τιμόνι σε οριζόντιους αργαλιούς αντιπροσώπευε ένα μεγάλο ορόσημο. Οι οριζόντιοι αργαλιοί μηχανοποίησαν τις λειτουργίες με πεντάλ και σαΐτες, επιτρέποντας ταχύτερη παραγωγή. Ο υφαντής μπορούσε να χρησιμοποιήσει πεντάλ για να σηκώνει και να κατεβάζει τα νήματα στη μόνη, ενώ πετούσε τη σαΐτα μπρος-πίσω, αυξάνοντας δραματικά την ταχύτητα παραγωγής. Η βαφή χρησιμοποιούσε αποκλειστικά φυσικά υλικά, φυτά, ορυκτά και έντομα. Εισαγόμενα βαφικά υλικά όπως το Ινδοκάρβουνο για μπλε, η ριζάρι για κόκκινο και η αγριοτσίχλα ήταν πολύτιμα εμπορεύματα. Η διαδικασία απαιτούσε αγκυροβόλια, ουσίες που συνέδεαν τη βαφή μόνιμα με την ίνα. Η βαφή με Ινδοκάρβουνο μπορούσε να διαρκέσει 3 ημέρες για σωστή αντοχή χρώματος, απαιτώντας προσεκτικό έλεγχο θερμοκρασίας και χρονισμού. Το πλύσιμο καθάριζε και πάχαινε το ύφασμα μέσω χτυπήματος, είτε με το πόδι, είτε χρησιμοποιώντας νεροκίνητους μήλους που αντιπροσώπευαν πραγματική μεσαιωνική καινοτομία. Η παραγωγή μεσαιωνικής κεραμικής εξελίχθηκε δραματικά κατά τους αιώνες. Στην πρώιμη μεσαιωνική Αγγλία, οι περισσότεροι άνθρωποι έφτιαχναν απλά, λειτουργικά δοχεία για δική τους χρήση. Τα δοχεία με πυλό κατασκευάζονταν κυλώντας τον πυλό σε μακριά φίδια και στιβάζοντάς τα προς τα πάνω για να χτίσουν τα τυχώματα του σκεύους. Κατασκευασμένα με το χέρι χωρίς τροχούς, τείνουν να είναι ανώμαλα και ασύμμετρα. Αυτά τα πρώιμα σκεύη ψήνονταν σε πυρές αντί για φούρνους και δεν ιαλώνονταν. Μέχρι τον 13ο και 14ο αιώνα, οι αστικοί κεραμιστές μαζικά παρήγαγαν ποικίλες μορφές με εξελιγμένη διακόσμηση. Επικάλυψη με υγρό χρωματιστό πυλό σαν χρώμα, χαραγμένες αυλακώσεις, σφραγισμένα μοτίβα, σγραφίτο που περιλάμβανε ξύσιμο μέσω επιφανειακών στρωμάτων, ένθετα και ιάλωση. Τα σκεύη διαφοροποιήθηκαν σε εξειδικευμένες μορφές για μαγείρεμα, αποθήκευση και σερβίρισμα. Οι κεραμιστές ανέπτυξαν εξειδίκευση στην προμήθεια πυλού, μαθαίνοντας να δοκιμάζουν την υφή του πυλού και να παρατηρούν τη συμπεριφορά του κατά την ξύρανση και το ψήσιμο. Αυτή η εξέλιξη από την ακατέργαστη οικιακή κεραμική σε εξελιγμένη αστική χειροτεχνία
δείχνει πως η μεσαιωνική τεχνολογία προχώρησε όταν οι οικονομικές συνθήκες στήριξαν την εξειδίκευση. Η παραγωγή ξυλοκάρβουνου στήριξε τη μεταλλουργία και τις βιομηχανίες που απαιτούσαν έντονη θερμότητα. Η διαδικασία Bloomery χρησιμοποιούσε ξυλοκάρβουνο ως πηγή θερμότητας και αναγωγικό παράγοντα. Οι φυσούνες οθούσαν αέρα μέσα από μεταλλεύματα σιδήρου και καμένο ξυλοκάρβουνο, δημιουργώντας μονοξίδιο του άνθρακα που μείωνε το οξύδιο του σιδήρου σε μεταλλικό σίδηρο που συσσωρευόταν ως bloom. Η παραγωγή ξυλοκάρβουνου ακολούθησε βήματα αμετάβλητα για αιώνες. Οι εργάτες έκοβαν ξύλα, κυρίως δρύς, ησιμίδα και σκλήθρα στη Σκωτία, σε κομμάτια και έχτιζαν μία στίβα περίπου 2 τετραγωνικών μέτρων με κεντρική καμινάδα. Η στίβα καλυπτόταν με χώμα ή τύρφη και έκαιγε αργά σε συνθήκες χαμηλής οξυγόνου, απομακρύνοντας πτυτικές ουσίες και αφήνοντας σχεδόν καθαρό άνθρακα. Αυτό απαιτούσε προσεκτική προσοχή. Υπερβολικό οξυγόνο έκαιγε το ξύλο σε στάχτη, πολύ λίγο σταματούσε τη διαδικασία. Η αναλογία μεταλλεύματος προς ξυλοκάρβουνο ήταν κρίσιμη. Έμπειροι μεταλλουργοί έμαθαν τις σωστές αναλογίες μέσω εξάσκησης. Μέχρι τον 18ο αιώνα, η έλλειψη ξύλου περιόριζε την επέκταση της παραγωγής σιδήρου, καθιστώντας την Αγγλία εξαρτημένη από σουηδικές και ρωσικές εισαγωγές πριν από την τελική μετάβαση στον άνθρακα. Η μεσαιωνική αλληλεία χρησιμοποιούσε τεχνικές προσαρμοσμένες στα είδη και τους τύπους νερού. Δίχτυα βυθού σάρωναν τους βυθοβιότοπους, δίχτυα σάγης περικύκλωναν ψάρια σε ρηχά νερά, δίχτυα βραγχίων μπέρδευαν ψάρια σε πλέγματα συγκεκριμένου μεγέθους και σταθερά δίχτυα χρησιμοποιούσαν παλίρουιες για να παγιδεύσουν αλλιεύματα. Ο αποκλεισμός ποταμών έφραζε τμήματα για να παγιδεύσει μεταναστευτικούς σολομούς και πέστροφες. Η κατασκευή διχτυών απαιτούσε την κατάκτηση των κόμπων Clove Hitch και Sheet Bend. Αρχαιολογικά στοιχεία δείχνουν δίχτυα κατασκευασμένα από ανθεκτικό στην αποσύνθεση νήμα τσουκνίδας κάναβης. Οι παγίδες ψαριών ήταν ευρηματικές. Οι τιές καλλιεργημένες για 3 χρόνια υφαίνονταν σε παγίδες σε σχήμα χωνιού. Οι παγίδες χελιών παγιδεύονταν με νεκρά ψάρια και σχεδιάζονταν για δύσκολη διαφυγή. Οι φράγματα, μεγάλες εγκαταστάσεις που κατευθύνουν τα ψάρια προς παγίδες, ενσωμάτωναν περίπλοκα μοτίβα που διοχέτευαν τα αλλιεύματα σε κουτιά υφασμένα με καλάθι. Τοποθεσίες του Έσεξ δείχνουν παγίδες ψαριών από τον 7ο αιώνα. Η συντήρηση ήταν απαραίτητη. Η καπνιστή συντήρηση σε συνδυασμό με την αλάτιση λειτουργούσε καλύτερα στα Βρετανικά νησιά, ιδιαίτερα για λιπαρές ρέγγες. Η Νορβηγία εξήγαγε αποξηραμένο μπακαλιάρο στην Αγγλία, αποξηραμένο σε κρύο ηλιόλουστο αέρα, μέχρι να διατηρηθεί αόριστον. Οι ρέγγες ταξίδευαν σε αλατόπανα βαρέλια σε μακρινές αγορές. Ο χρονισμός χωρίς ρολόγια απαιτούσε πολλαπλές μεθόδους. Τα ηλιακά ρολόγια ήταν τα πιο διαδεδομένα. Περίπου 3.000 έχουν καταγραφεί στο Ηνωμένο Βασίλειο, συνήθως σε νότιους τοίχους εκκλησιών που σημάδευαν τους χρόνους λειτουργίας. Οι περιορισμοί ήταν προφανείς. Απαιτούσαν φως ημέρας και ορατότητα ήλιου και η θέση της σκιάς ποικίλε ανάλογα με τις εποχές. Τα υδρορολόγια, που ονομάζονταν κλεψίδρες, μέτραγαν το χρόνο με τη ροή νερού μεταξύ δοχείων, χρήσιμα τη νύχτα ή σε συννεφιασμένες ημέρες. Εκκλησίες του Παρισιού χρησιμοποιούσαν ένα ματρικιουλάρους για να τα συντηρούν. Αυτές οι συσκευές διέρεσαν αναλογικά την ημέρα και τη νύχτα σε τμήματα που ποίκυλαν εποχιακά, όχι τις σύγχρονες αμετάβλητες ώρες μας. Το σύστημα των κανονικών ωρών χώριζε την ημέρα σε 8 περιόδους: Matins, Lauts, Prime, Terce, Sext, Non, Vespers και Comblin. Οι κλεψίδρες μέτραγαν επίσης το χρόνο όταν ο ήλιος δεν ήταν ορατός. Η μεσαιωνική φιλοσοφία χρονισμού διέφερε θεμελιωδώς από τη δική μας,
αντί για αφηρημένες ώρες βασισμένες στην κίνηση των άστρων, συνέκριναν τις διάρκειες παρατηρήσιμων φαινομένων, δημιουργώντας μία πιο ευέλικτη σχέση με τον χρόνο. Η πλοήγηση χωρίς σύγχρονα όργανα απαιτούσε πολλαπλές συμπληρωματικές μεθόδους. Η ουράνια πλοήγηση χρησιμοποιούσε τον πολικό αστέρα και τη θέση του ήλιου για τον προσδιορισμό κατεύθυνσης και γεωγραφικού πλάτους. Έμπειροι πλοηγοί εκτιμούσαν το γεωγραφικό πλάτος μετρώντας γωνίες μεταξύ του ορίζοντα και ουράνιων σωμάτων, αν και η ακρίβεια απαιτούσε όργανα και εξάσκηση. Φυσικά, ορόσημα παρήχαν αξιόπιστα σημεία αναφοράς: βουνά, διακριτικά δέντρα, ακτές και ποτάμια. Τα ποτάμια ήταν ιδιαίτερα πολύτιμα, παρέχοντας σαφείς διαδρομές. Προς τα κάτω οδηγούσαν στη θάλασσα ή σε μεγαλύτερα ποτάμια, προς τα πάνω στις ορεινές πηγές. Οι Vikings διέπρεπαν στην ανάγνωση φυσικών σημείων, μοτίβα πτήσης πουλιών, θαλάσσια ρεύματα, χρώμα νερού και συμπεριφορά που υποδείκνυαν θέση σε σχέση με τη γη. Η νεκρή διάγνωση εκτιμούσε τη θέση υπολογίζοντας ταχύτητα και κατεύθυνση από γνωστά σημεία εκκίνησης. Οι ναυτικοί έμαθαν να εκτιμούν την ταχύτητα παρακολουθώντας αντικείμενα να επιπλέουν ή αισθανόμενοι την κίνηση του σκάφους μέσω του νερού. Αν και τα συσσωρευμένα σφάλματα μείωναν την ακρίβεια σε μακρινά ταξίδια, σε συνδυασμό με άλλες μεθόδους παρήχε πολύτιμες πληροφορίες. Η εισαγωγή της μαγνητικής πυξίδας στην Ευρώπη τον 12ο αιώνα από την Κίνα επανάστησε την ναυτική πλοήγηση. Για πρώτη φορά, οι ναυτικοί μπορούσαν να προσδιορίσουν την κατεύθυνση ακόμη και σε συννεφιασμένο καιρό, όταν δεν μπορούσαν να δουν τον ήλιο ή τα αστέρια. Αυτό καθιστούσε δυνατή την ιστιοπλοεία σε συνθήκες που προηγουμένως θα κρατούσαν τα πλοία στο λιμάνι, επεκτείνοντας δραματικά την εποχή και την αξιοπιστία του θαλάσσιου ταξιδιού. Το αστρολάβιο ήταν ένα εξελιγμένο όργανο που αποτελούνταν από έναν μεταλλικό δίσκο κρεμασμένο από έναν μικρό κρίκο, σημειωμένο με κλίμακα μοιρών και εξοπλισμένο με χάρακα για τη μέτρηση του ύψους ουράνιων σωμάτων πάνω από τον ορίζοντα. Μετρώντας τη γωνία μεταξύ του ήλιου ή συγκεκριμένων άστρων και του ορίζοντα, οι πλοηγοί μπορούσαν να προσδιορίσουν το γεωγραφικό τους πλάτος, πόσο βόρεια ή νότια βρίσκονταν. Η χρήση αστρολάβιου απαιτούσε εκπαίδευση και καθαρό καιρό, αλλά σε έμπειρα χέρια παρήχε αξιοσημείωτα ακριβή εντοπισμό. Οι χάρτες Πορτολάνου εμφανίστηκαν για πρώτη φορά στην Ιταλία, γύρω στο 1290, και η ακρίβειά τους ήταν εκπληκτική. Αυτοί οι ναυτικοί χάρτες έδειχναν τις ακτογραμμές της Μεσογείου με ένα επίπεδο λεπτομέρειας και ακρίβειας που φαίνεται σχεδόν αδύνατο για την εποχή. Ήταν καλυμμένοι με δίκτυα γραμμών ρουμπίνι που ακτινοβολούσαν από τριανταφυλλιές πυξίδας, επιτρέποντας στους πλοηγούς να σχεδιάζουν πορείες από λιμάνι σε λιμάνι, ακολουθώντας αυτές τις γραμμές. Η προέλευση των χαρτών Πορτολάνου παραμένει κάπως μυστηριώδης. Πώς οι μεσαιωνικοί χαρτογράφοι πέτυχαν τέτοια ακρίβεια χωρίς σύγχρονο εξοπλισμό τοπογραφίας εξακολουθεί να συζητείται, αλλά η χρησιμότητά τους είναι αδιαμφισβήτητη. Το καμάλ αντιπροσώπευε την Ισλαμική τεχνολογία πλοήγησης, μία απλή συσκευή για τη μέτρηση των υψομέτρων και των γεωγραφικών πλατών των άστρων. Τα τεταρτημόρια και οι σταυροί προσέφεραν απλούστερες εναλλακτικές λύσεις στο αστρολάβιο για τη μέτρηση της γωνίας του ήλιου ή ουράνιων σωμάτων πάνω από τον ορίζοντα. Αυτά τα όργανα απαιτούσαν λιγότερη δεξιότητα στη χρήση, αλλά παρήχαν λιγότερη ακρίβεια. Το κλειδί ήταν ο συνδυασμός πολλαπλών εργαλείων και μεθόδων, χρήση της πυξίδας για κατεύθυνση, του αστρολάβιου ή του σταυρού για γεωγραφικό πλάτος, νεκρή διάγνωση για παρακολούθηση της προόδου, χάρτες Πορτολάνου για σχεδιασμό πορειών και φυσικά σημάδια για επιβεβαίωση της θέσης. Η προφορική παράδοση έπαιξε κρίσιμο ρόλο στην πλοήγηση, ιδιαίτερα για χερσαία ταξίδια και παράκτια ιστιοπλοεία. Η τοπική γνώση για ασφαλείς διαδρομές, επικίνδυνες περιοχές, εποχιακές διακυμάνσεις των συνθηκών και αξιόπιστα ορόσημα μεταβιβαζόταν μέσω γενεών. Ένας έμπειρος οδηγός που γνώριζε το έδαφος μπορούσε να πλοηγηθεί αξιόπιστα ακόμη και χωρίς όργανα,
ακολουθώντας μονοπάτια που μπορεί να ήταν αόρατα σε ξένους, αναγνωρίζοντας λεπτές λεπτομέρειες που υποδείκνυαν κατεύθυνση ή απόσταση και αποφεύγοντας κινδύνους που οι ξένοι δεν θα παρατηρούσαν παρά πολύ αργά. Η πρόβλεψη καιρού συνδύαζε εμπειρική παρατήρηση με αστρολογικούς υπολογισμούς σε συστήματα που οι μεσαιωνικοί άνθρωποι έπαιρναν πολύ σοβαρά. Οι αστρομετεωρολογικές μέθοδοι συνδύαζαν λεπτομερείς καιρικές παρατηρήσεις με αστρονομικούς και μαθηματικούς υπολογισμούς. Ζώνες κλίματος και ουράνιες διαιρέσεις αποτελούσαν τη βάση για τις προβλέψεις. Οι αστρομετεωρολόγοι υπολόγιζαν τις θέσεις και τις κατευθύνσεις των πλανητών, προσδιορίζαν τη θέση και τη δύναμη του ήλιου για ερμηνεία και ανέλυαν τις γωνιακές σχέσεις μεταξύ των πλανητών. Πλανήτες τοποθετημένοι ακριβώς απέναντι στον ζωδιακό κύκλο θεωρούνταν αρνητικά σχετιζόμενοι και πιθανό να παράγουν καταιγίδες ή ασταθή καιρό. Πλανήτες σε γωνία 45 μοιρών υποδείκνυαν προβληματική ατμοσφαιρική διαταραχή, ενώ πλανήτες σε 60 ή 120 μοίρες υποδείκνυαν θετική αλληλεπίδραση και μέτριο ευνοϊκό καιρό. Σημάδια καιρού βραχυπρόθεσμης διάρκειας περιλάμβαναν σχηματισμούς νεφών και μοτίβα πτήσης πουλιών. Οι αρχαίοι συγγραφείς Αράτος, Βυργίλιος και Πλίνιος είχαν συλλέξει προγνωστικά καιρικά σημάδια βασισμένα στη συμπεριφορά ζώων και την εμφάνιση του ουρανού, και αυτές οι συλλογές μελετήθηκαν καθ' όλη τη μεσαιωνική περίοδο. Μέχρι τον 14ο αιώνα, ορισμένοι λόγοι κρατούσαν λεπτομερείς καιρικές παρατηρήσεις με προσεκτικές σημειώσεις, συσχετίζοντας αστρομετεωρολογικούς παράγοντες με πραγματικά καιρικά μοτίβα για να καθορίσουν ποιοι παράγοντες ήταν πιο σημαντικοί για ακριβείς προβλέψεις. Αυτές οι μέθοδοι λαμβάνονταν σοβαρά από τον 9ο έως τον 18ο αιώνα. Ο Ρόμπερτ Γκρόσετεστ, ένας διακεκριμένος μεσαιωνικός λόγιος, υποστήριξε ότι η προειδοποίηση για ξηρασίες ή πλημμύρες θα έσωζε ζωές και δικαιολόγησε την προσπάθεια που επενδύθηκε στην ανάπτυξη ακριβών μεθόδων πρόβλεψης καιρού. Ενώ τώρα γνωρίζουμε ότι οι πλανητικές θέσεις δεν έχουν πραγματική επίδραση στον καιρό, η μεσαιωνική δέσμευση στη συστηματική παρατήρηση και τήρηση αρχείων αντιπροσώπευε γνήσια επιστημονική μεθοδολογία. Το γεγονός ότι το θεωρητικό πλαίσιο ήταν λανθασμένο δεν μειώνει την αξία των εμπειρικών δεδομένων που συνέλεξαν ή της λογικής προσέγγισης που υιοθέτησαν για τον έλεγχο και τη βελτίωση των προβλέψεών τους. Πριν καταλήξουμε, πρέπει να αντιμετωπίσουμε τις πολλές παρεξηγήσεις σχετικά με τη μεσαιωνική ζωή που παραμένουν παρά το γεγονός ότι οι ιστορικοί αφιέρωσαν χρόνια για να τις διαψεύσουν. Η ιδέα των σκοτεινών εποχών ως περίοδου βαρβαρότητας και πνευματικής άγνοιας είναι απλώς ψευδής. Η μεσαιωνική περίοδος ήταν μια εποχή μνημειωδών αλλαγών και τεράστιας προόδου στην τεχνολογία, τη γεωργία, την αρχιτεκτονική, το δίκαιο και τη μάθηση. Συνέβησαν πολλαπλές περίοδοι έντονης πνευματικής δραστηριότητας, συμπεριλαμβανομένης της Καρολίγγιας αναγέννησης τον 9ο αιώνα και της αναγέννησης του 12ου αιώνα. Μεσαίωνες εφευρέτες και τεχνίτες παρήγαγαν τα πρώτα γυαλιά, την μηχανική χρονομέτρηση, το βαρύ άρωτρο και στις τελευταίες δεκαετίες της μεσαιωνικής περίοδου, γύρω στο 1440, την τυπογραφία με κινητές τυπογραφικές πλάκες. Ο μύθος της επίπεδης γης είναι μία άλλη επίμονη ψευδολογία. Με εξαιρετικά λίγες εξαιρέσεις, κανένας μορφωμένος άνθρωπος από τον 3ο αιώνα π.Χ. και μετά δεν πίστευε ότι η γη ήταν επίπεδη. Οι μεσαιωνικοί λόγοι σχεδόν καθολικά κατανοούσαν ότι ο κόσμος ήταν στρογγυλός. Αυτό δεν ήταν καν αμφιλεγόμενο. Ο μύθος της επίπεδης γης εφευρέθηκε ουσιαστικά από τον Ουάσιγκτον Ήρβινγκ το 1828 και διαιωνίστηκε από μεταγενέστερους συγγραφείς που ήθελαν να παρουσιάσουν τη μεσαιωνική περίοδο ως άσχετη και δυσιδαιμονική. Οι διάσημες συζητήσεις για το αν οι άγγελοι χορεύουν στις κεφαλές των καρφιτσών δεν έλαβαν ποτέ χώρα. Αυτός ήταν ένας μύθος που εφευρέθηκε τον 17ο αιώνα για να χλευάσει τη μεσαιωνική σχολαστική φιλοσοφία. Ομοίως,
Η ιδέα ότι οι μεσαιωνικοί άνθρωποι είχαν κακή υγιεινή είναι σε μεγάλο βαθμό ψευδής. Οι μεσαιωνικοί άνθρωποι πλένονταν τακτικά, με το πλύσιμο των χεριών πριν και μετά τα γεύματα να θεωρείται βασική ευγένεια. Απολάμβαναν συχνά μπάνια όταν μπορούσαν να έχουν πρόσβαση σε δημόσια λουτρά, σε μεγάλες πόλεις ή να ζεστάνουν νερό στο σπίτι. Το σαπούνι, αν και σχετικά ακριβό και κυρίως διαθέσιμο στους πλούσιους ή μέσω εμπορικών κέντρων, ήταν γνωστό και χρησιμοποιούνταν κατά τη μεσαιωνική εποχή. Οι άνθρωποι καθάριζαν τα δόντια τους με μασώμενα κλαδάκια και βιβλία συνταγών από την εποχή περιλαμβάνουν οδηγίες για οδοντόκρεμα και στοματικό διάλειμμα. Οι καύσεις μαγισσών δεν ήταν κυρίως μεσαιωνικό φαινόμενο. Η τρέλα της μαγείας κορυφώθηκε τον 16ο έως 18ο αιώνα, πολύ μετά το τέλος της μεσαιωνικής περίοδου, με εκτιμόμενες 35 έως 60.000 εκτελέσεις κατά τη διάρκεια των πρώιμων σύγχρονων κυνηγιών μαγισσών. Δυστυχώς, η δίωξη μαγισσών συνεχίζεται στον 21ο αιώνα, με χιλιάδες καταγεγραμμένους θανάτους τις τελευταίες δεκαετίες σε μέρη της Αφρικής, της Ινδίας και της Παπούα Νέας Γουινέας. Ενώ υπήρξαν σποραδικές μεσαιωνικές κατηγορίες κατάρας, αυτές δεν εξελίχθηκαν στις μεγάλες οργανωμένες κυνηγίες μαγισσών που χαρακτήρισαν την πρώιμη σύγχρονη περίοδο. Το στερεότυπο της μεσαιωνικής δίκης μαγισσών είναι σε μεγάλο βαθμό μια σύγχυση πρώιμης σύγχρονης δίωξης με μεσαιωνικό σκηνικό. Οι Βίκινγκς δεν φορούσαν ποτέ κέρατα κράνη. Αυτό θα ήταν ένας εξαιρετικά μη πρακτικός σχεδιασμός που θα αφαιρούνταν εύκολα στη μάχη. Η εικόνα του κράνους με κέρατα προέρχεται από ρομαντική τέχνη του 19ου αιώνα και κοστούμια όπερας, όχι από οποιαδήποτε ιστορική απόδειξη. Τα δικαιώματα των γυναικών στη μεσαιωνική περίοδο ήταν στην πραγματικότητα μεγαλύτερα από ορισμένες απόψεις από ό,τι θα ήταν στην πρώιμη σύγχρονη περίοδο από το 1500 έως το 1800, αν και η πραγματικότητα ήταν περίπλοκη και ποικίλε αναπεριοχή και οικογενειακή κατάσταση. Άγαμες και χήρες γυναίκες μπορούσαν να κατέχουν επιχειρήσεις, να αγοράζουν και να πωλούν περιουσία και να κληρονομούν περιουσίες. Στη μεσαιωνική Αγγλία, 10 έως 14% των ευγενών γεωκτημόνων ήταν γυναίκες και οι χήρες λάμβαναν εισόδημα από τα δικαιώματα προοίκας τους. Ωστόσο, η περιουσία των παντρεμένων γυναικών γινόταν συνήθως του συζύγου τους υπό το δόγμα της coverture, που εμφανίστηκε τον 13ο αιώνα. Από τα τέλη της μεσαιωνικής εποχής και μετά, οι περιορισμοί στα οικονομικά και νομικά δικαιώματα των γυναικών άρχισαν να αυξάνονται, με τις συντεχνίες να γίνονται όλο και περισσότερο αποκλειστικά ανδρικές και τα δικαιώματα περιουσίας των γυναικών να περιορίζονται. Πολλοί από τους πιο σοβαρούς περιορισμούς που συνδέουμε με τις ιστορικές περιορίσεις στα δικαιώματα των γυναικών επιβλήθηκαν κατά την πρώιμη σύγχρονη εποχή, αντιπροσωπεύοντας μία πτώση από ορισμένες μεσαιωνικές πρακτικές. Τα 30 μυστικά που εξερευνήσαμε σήμερα αντιπροσωπεύουν πολύ περισσότερα από απλές τεχνικές επιβίωσης ή ιστορικές περιέργειες. Κάθε ένα φωτίζει μία θεμελιώδη αλήθεια για την ανθρώπινη ευφυΐα. Αντιμέτωποι με προκλήσεις, οι πρόγονοί μας ανέπτυξαν εξελιγμένες λύσεις χρησιμοποιώντας προσεκτική παρατήρηση, συσσωρευμένη εμπειρία και συνεργατική μετάδοση γνώσης. Οι μεσαιωνικοί άνθρωποι κατανοούσαν το περιβάλλον τους με μία οικειότητα που οι περισσότεροι σύγχρονοι άνθρωποι έχουν χάσει εντελώς. Μπορούσαν να διαβάσουν λεπτά σημάδια σε καιρικά μοτίβα, να αξιολογήσουν την ποιότητα των υλικών μόνο με την αφή και την όραση, να κρίνουν θερμοκρασίες και χρόνους χωρίς όργανα και να δημιουργήσουν πολύπλοκα προϊόντα μέσω διαδικασιών που απαιτούσαν χρόνια εκμάθησης. Η πολυπλοκότητα των μεσαιωνικών συστημάτων γνώσης αμφισβητεί τις παραδοχές μας για την πρόοδο και την εξέλιξη. Οι μεσαιωνικοί τεχνίτες και επιστήμονες ενσωμάτωσαν πολιτικές, οικονομικές, κοινωνικές,
τεχνικές και πολιτιστικές διαστάσεις με τρόπους που η σύγχρονη εξειδίκευση έχει κατακερματίσει. Ένας μεσαιωνικός σιδηρουργός κατανοούσε τη μεταλλουργία, την οικονομία, το σχεδιασμό και τις ανάγκες της κοινότητας ταυτόχρονα, ενώ ένας σύγχρονος μεταλλουργός μηχανικός μπορεί να κατανοεί τη χημεία μετάλλων σε μοριακό επίπεδο, αλλά να μην έχει ιδέα πώς να διευθύνει μία επιχείρηση ή τι εργαλεία χρειάζεται πραγματικά ένας αγρότης. Οι μεσαιωνικοί βοτανοθεραπευτές συνδύαζαν βοτανική γνώση, ιατρική παρατήρηση, πνευματική φροντίδα και κοινοτικές σχέσεις στην πρακτική τους, ενώ η σύγχρονη ιατρική έχει διαχωρίσει αυτές τις διαστάσεις σε διαφορετικές ειδικότητες που σπάνια επικοινωνούν. Η ενσωμάτωση που βλέπουμε στη μεσαιωνική γνώση επιβίωσης προσφέρει μαθήματα για τον κατακερματισμένο σύγχρονο κόσμο μας. Τα γεωργικά του συστήματα συνδύαζαν επιστήμη εδάφους, κτηνοτροφία, οικονομία και εποχιακούς ρυθμούς σε συνεκτικές πρακτικές που στήριζαν κοινότητες για γενιές. Οι κατασκευαστικές τους μέθοδοι χρησιμοποιούσαν τοπικά υλικά αποτελεσματικά, δημιουργώντας κτίρια που διήρκεσαν αιώνες με ελάχιστο περιβαλλοντικό αντίκτυπο. Η ιατρική τους πέτυχε πραγματική θεραπεία παρά την έλλειψη των τεχνολογικών μας δυνατοτήτων, μέσω προσεκτικής παρατήρησης και συσσωρευμένης σοφίας για το τι λειτουργούσε. Η πλοήγησή τους διέσχισε ωκεανούς, χρησιμοποιώντας πολλαπλές συμπληρωματικές μεθόδους, αντί να βασίζεται σε μία μόνο τεχνολογία που θα μπορούσε να αποτύχει. Κοιτάζοντας πίσω από μία σύγχρονη οπτική, μπορούμε να εκτιμήσουμε τόσο αυτό που κερδίσαμε μέσω της τεχνολογικής προόδου, όσο και αυτό που χάσαμε στη διαδικασία. Κερδίσαμε ευκολία, αποτελεσματικότητα και δυνατότητες που οι μεσαιωνικοί άνθρωποι δεν μπορούσαν να φανταστούν. Μπορούμε να επικοινωνούμε άμεσα σε υπήρους, να ταξιδεύουμε με ταχύτητες που θα τους φαίνονταν μαγικές, να θεραπεύουμε ασθένειες που έβρισκαν θανατηφόρες και να έχουμε πρόσβαση σε πληροφορίες που ξεπερνούν αυτό που θα μπορούσε να παρέχει η μεγαλύτερη μεσαιωνική βιβλιοθήκη. Οι άνετες, μακρές, υγιείς ζωές που πολλοί από εμάς απολαμβάνουμε θα έμοιαζαν με παράδεισο στους μεσαιωνικούς αγρότες που αντιμετώπιζαν την πείνα, την ασθένεια και τον πρόωρο θάνατο ως συνηθισμένες απειλές. Ωστόσο, έχουμε επίσης χάσει κρίσιμες ικανότητες. Πόσοι σύγχρονοι άνθρωποι θα μπορούσαν να τραφούν αν έκλειναν τα παντοπολία? Πόσοι θα μπορούσαν να κατασκευάσουν καταφύγιο χρησιμοποιώντας υλικά που βρίσκονται στη φύση? Πόσοι θα μπορούσαν να θεραπεύσουν τραυματισμούς ή ασθένειες χωρίς πρόσβαση σε νοσοκομεία και φαρμακεία? Πόσοι θα μπορούσαν να δημιουργήσουν φωτιά, να βρουν κατεύθυνση χωρίς GPS, να συντηρήσουν τρόφιμα χωρίς ψήξη ή να παράγουν ύφασμα από ακατέργαστες ίνες? Οι μεσαιωνικοί άνθρωποι διέθεταν μία αυτάρκεια που οι σύγχρονοι άνθρωποι έχουν ανταλλάξει με εξάρτηση από πολύπλοκα συστήματα που δεν κατανοούμε και δεν θα μπορούσαμε να αναπαράγουμε. Τα μαθήματα ανθεκτικότητας από τη μεσαιωνική σοφία επιβίωσης έχουν ανανεωμένη συνάφεια στην αβέβαιη εποχή μας. Κατανοούσαν ότι η γνώση πρέπει να μεταδίδεται ενεργά ή εξαφανίζεται μέσα σε μία γενιά. Εκτιμούσαν τις πρακτικές δεξιότητες παράλληλα με τη θεωρητική μάθηση, αναγνωρίζοντας ότι το να ξέρεις πώς να κάνεις κάτι ήταν εξίσου σημαντικό με το να κατανοείς γιατί λειτουργούσε. Διατηρούσαν πλεονασμό στις μεθόδους τους, πολλαπλοί τρόποι συντήρησης τροφίμων, πολλαπλές τεχνικές πλοήγησης, πολλαπλές πηγές ιατρικής περίθαλψης, κατανοώντας ότι η εξάρτηση από μία μόνο λύση δημιουργούσε επικίνδυνη ευπάθεια. Οι αρχές βιωσιμότητας που είναι ενσωματωμένες στις μεσαιωνικές πρακτικές αξίζουν την προσοχή μας. Οι μέθοδοι παραγωγής τους χρησιμοποιούσαν ανανεώσιμους πόρους, φυτικές ίνες για σχοινιά και υφάσματα, ξύλο για κατασκευή και καύσιμο, ζωικά προϊόντα για δέρμα και κόλλα, όλα συλλεγόμενα με βιώσιμους ρυθμούς που επέτρεπαν την αναγέννηση. Τα κτίρια τους μπορούσαν να διαρκέσουν αιώνες επειδή σχεδιάστηκαν για επισκευή και τροποποίηση αντί για προγραμματισμένη απαξίωση. Τα γεωργικά τους συστήματα εμπλούτιζαν το έδαφος με την πάροδο του χρόνου μέσω της αμύψης σποράς και της φυσικής λίπανσης αντί να το εξαντλούν.
Οι κοινότητές τους λειτουργούσαν με ελάχιστες ενεργειακές εισρωές πέρα από την ανθρώπινη και ζωική εργασία, την ηλιακή θερμότητα, τον άνεμο και τη ροή του νερού. Όταν βλέπουμε αυτό μέσα από τα σημερινά μάτια, βλέπουμε τόσο την απόσταση που έχουμε διανύσει, όσο και τη σοφία που έχουμε εγκαταλείψει. Η σύγχρονη τεχνολογία μας έχει απελευθερώσει από μεγάλο μέρος της επίπονης εργασίας που απαιτούσε η μεσαιωνική ζωή, αλλά μας έχει επίσης κάνει εξαρτημένους και αποκομμένους από τις θεμελιώδεις διαδικασίες που στηρίζουν την ανθρώπινη ζωή. Η κατανόηση του πώς οι πρόγονοί μας κάλυπταν βασικές ανάγκες χρησιμοποιώντας μόνο φυσικά υλικά και συσσωρευμένη γνώση παρέχει προοπτική για το τι μας δίνει πραγματικά η τεχνολογία και τι μας κοστίζει. Ο μεσαιωνικός κόσμος μας δείχνει ότι οι άνθρωποι μπορούν να είναι αξιοσημείωτα δημιουργικοί, ανθεκτικοί και ικανοί όταν η ανάγκη το απαιτεί, και ότι οι κοινωνίες μπορούν να λειτουργούν για αιώνες με αρχές πολύ διαφορετικές από τα σύγχρονα βιομηχανικά και ψηφιακά μας συστήματα. Σας ευχαριστώ που με συνοδεύσατε σε αυτό το ταξίδι μέσα από 30 αξιοσημείωτα μυστικά επιβίωσης από τον μεσαιωνικό κόσμο. Ελπίζω αυτές οι αποκαλύψεις να έχουν αλλάξει τον τρόπο που βλέπετε τον Μεσαίωνα, αμφισβητώντας τους μύθους του σκοταδιού και της άγνοιας για να αποκαλύψουν μία περίοδο γνήσιας ευφυΐας και εντυπωσιακών επιτευγμάτων. Οι άνδρες και οι γυναίκες που έζησαν αυτούς τους αιώνες αντιμετώπισαν προκλήσεις που θα συνέτριβαν τους περισσότερους σύγχρονους ανθρώπους, ωστόσο όχι μόνο επέζησαν, αλλά έχτισαν πολιτισμούς, δημιούργησαν ομορφιά, προώθησαν τη μάθηση και μετέδωσαν γνώση που επέτρεψε την επακόλουθη πρόοδο. Η κληρονομιά τους αξίζει τον σεβασμό και τη μελέτη μας, γιατί στην πρακτική τους σοφία μπορούμε να βρούμε πολύτιμες ιδέες για τον δικό μας καιρό. Αν απολαύσατε αυτή την εξερεύνηση μεσαιωνικών μυστικών επιβίωσης, θα χαιρόμουν αν δίνατε σε αυτό το βίντεο ένα like και το μοιραζόσασταν με άλλους που ενδιαφέρονται για την ιστορία, τις δεξιότητες επιβίωσης ή την ανθρώπινη ευφυΐα. Εγγραφείτε σε αυτό το κανάλι για περισσότερες βαθιές έρευνες για το πώς οι πρόγονοί μας έζησαν, εργάστηκαν και έλυσαν τα θεμελιώδη προβλήματα της ανθρώπινης ύπαρξης. Αφήστε ένα σχόλιο λέγοντάς μου ποιο από αυτά τα 30 μυστικά σας εξέπληξε περισσότερο. Ήταν η πολυπλοκότητα της μεσαιωνικής ιατρικής, η πολυπλοκότητα της πλοήγησής τους, η ποικιλία των μεθόδων συντήρησης τροφίμων τους ή ίσως η διάψευση κοινών μύθων για τη μεσαιωνική ζωή. Διαβάζω κάθε σχόλιο και οι σκέψεις σας συχνά εμπνέουν μελλοντικές εξερευνήσεις. Μέχρι την επόμενη φορά, ας μεταφέρετε μια εκτίμηση για τη συσσωρευμένη σοφία του παρελθόντος και τις αξιοσημείωτες ικανότητες των ανθρώπων που αντιμετωπίζουν προκλήσεις με τίποτα άλλο παρά γνώση, δεξιότητα και αποφασιστικότητα.